Ρε παιδιά, μήπως έχω μεγαλώσει. Τι είναι αυτά? Ακούω πλοία και δακρύζω. Βλέπω μπαλκόνια και βουρκώνω. Τι έγινε? Και τα πλοία μπορεί να φεύγουν, αλλά τα τραγούδια μας μένουν, ε? Τα γλέντια μας, οι νότες, τα στιχάκια, τα φιλιά. Γεια μας ρε παιδιά. Το πρώτο μας φιλί είχε κάτι από κανέλα. Είχε και μια τρέλα που δεν έχω ξαναβρει. Το πρώτο σου φιλί το έχεις δώσει σε κοπέλα. Ήταν μια στέλα παιδική σου κολλητή. Πιο χαμηλά Λόλα, πιο χαμηλά Λόλα, μαζί σου κι άλλο πέφτω χαμηλά. Πιο χαμηλά Λόλα, πιο χαμηλά Λόλα, μαζί σου κι άλλο πέφτω χαμηλά, χέρια ψηλά. Λαρα λα λα λαϊ, λαρα λα λο λαϊ, λαρα λα λα λαϊ, λαρα λο λαϊ. Λαρα λα λα λαϊ, λαρα λα λο λαϊ, λαρα λα λα λαϊ. Φοβερή! Η πρώτη μας φορά είχε κάτι από ταινία. Είχε μια μανία με καπνό και αλκοόλ. Η δεύτερη φορά μια τρελή αποτυχία. Μια μεσοτυχία με γονείς στο εξοχικό. Πιο χαμηλά Λόλα, πιο χαμηλά Λόλα, μαζί σου κι άλλο πέφτω χαμηλά. Πιο χαμηλά Λόλα, πιο χαμηλά Λόλα, μαζί σου κι άλλο πέφτω χαμηλά. Άλλη μία. La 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 la. Πρώτο μας παιδί το είχε στείλει μωραϊτή. Είχε και μια μύτη που μου έμοιαζε πολύ. Το δεύτερο παιδί το είχε σκάσει από το σπίτι. Όταν είχε μάθει πως είσαι αλκοολική. Πιο χαμηλά Λόλα, πιο χαμηλά Λόλα, μαζί σου κι άλλο πέφτω χαμηλά. Πιο χαμηλά Λόλα, πιο χαμηλά Λόλα, μαζί σου κι άλλο πέφτω χαμηλά. Να σας ακούσω. Πιο χαμηλά Λόλα, πιο χαμηλά Λόλα, μαζί σου κι άλλο πέφτω χαμηλά. Πιο χαμηλά Λόλα, πιο χαμηλά Λόλα, μαζί σου κι άλλο πέφτω χαμηλά. Χέρια! Λαρα λα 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 λαρα λα λο λα. Λαρα λα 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 λαρα λο λα. Λαρα λα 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 λαρα λα λα λα.
μια χαρά. Είμαι καλά Λολάκι, είμαι καλά Λολάκι, είμαι καλά μαζί σου μια χαρά Λολά. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Καλησπέρα στους Έλληνες απανταχού. Λοιπόν, απόψε πολύ νιάτο, πολύ χαρά, πολύ ομορφιά, πολύ ταλέντο εδώ στο στούντιο. Μεγάλη χαρά δική μας να υποδεχόμαστε αυτούς τους 30-something, οι οποίοι πολλοί από αυτούς διεκδικούν μεγάλο μερίδιο στο παρόν του ελληνικού τραγουδιού και γενικώς στο παρόν μας. Και δική σας χαρά, ελπίζω, αυτά τα τραγούδια τα πολύ ωραία που θα ακούσουμε, καινούριους ήχους, παλιά αρώματα, παλιούς ήχους, παλιά τραγούδια πειραγμένα που δείχνουν πόσο αντέχουν στον χρόνο, μια και τα πειράζουν αυτοί οι πιτσιρικάδες, οι οποίοι δεν εννοούν να κάτσουν φρόνημα και αυτό μας αρέσει, γι' αυτό και είμαστε εδώ μαζί απόψε. Την άλλη φορά που είχαμε κάνει πριν από λίγο καιρό την εκπομπή για το Εθνικό Θέατρο, ήταν ο Μαραβέγιας και του είπαμε να κάνουμε μια παρέα. Όπερ και γένετο. Απόψε είμαστε εδώ λοιπόν. Ο Κωστής με τα τραγούδια του και με τους φίλους του και με εναλλακτικούς ανθρώπους και εναλλακτικούς ήχους και γεία πυρή μιχθήτο. Μαζί όλοι λες τα πολλά, όλα αυτά που λες το σκοτάδι, να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάτι. Φίλαμε ακόμα, όλα τα άλλα ηχούν μακρινά, ένα αστέρι που σκάει στου ουρανού την καρδιά. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα. Πάμε παιδιά, παλαμάκι, ραμπαρέο, ραμπαρέο, παμπαρέο, ο κορομπόλιο. Παμπαρέο, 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 ο κοπορό. Παμπαρέο, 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 ο κορομπόλιο. Παμπαρέο, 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 παμπαμπαρέο. Εσείς μην ψάχνετε για λύσεις. Θα τα βρεις μαζί μου σκούρα κι ας με παίρνεις για γελούδι. Θα μου βάλεις την κουλούρα και θα πεις και ένα τραγούδι. Θα τα βρεις μαζί μου σκούρα κι ας με παίρνεις για γελούδι. Θα μου βάλεις την κουλούρα και θα πεις και ένα τραγούδι. Δεν έχουμε μυαλό, δεν είμαστε καλά. Φωνάζει το χωριό δυνατά, τρελό από χαρά. Εμπουρλίστηκες εντέλει το όνομα και έλα. There is something you should know. Oh baby, oh no no. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. Whoa, whoa, whoa. Now you're singing with a swing. Είμαμος σπάνιο και ξόνιτο καρμάνι. Στο πλιτζάνι σου θα βλέπεις το όνομά μου πάνω στο πάτος του καφέ το καταγάτι. Χτύπησε τα πόδια σου πάνω στον ασήκικο σκοπό. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Γεια σας αγόρια, χειροκρότημα για τα αγόρια εδώ πέρα. Ψίχουλα αγάπης σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Λίγα ψίχουλα αγάπης σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Τα σπίτια είναι χαμηλά. Σαν ερημοί στρατώνες τα καλοκαίρια μας μικρά. Μαντάμ, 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 το κορμάκι σας βομβά να πάλμ. Θα τρώ κι άλλο ένα μήλο, αδάμ, αδάμ, θα πεθάνω.
κι ο Ζάγκλος Βαντάμ. Πόσες ξανθές μελαγρίνες, χαρούμενες και μελαγχολικές, πρασινομάτες ζωηρές, φρικαδεούσες λεντιλαϊκές. Μα αφού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει κι εγώ τούτο το μαράζει, πώς να βρω μια να σου μοιάζει. Τι σήμερα, τι αύριο, τι τώρα, κι αν περιμένουμε τι θα κερδίσουμε, αφού η γκρίνια ξέσπασε σαν πόρα. Ένα κελάει δυσμά, το ίδιο πάντα, στις μαστούρας το σκοπό. Άσε με να πω, μένες τώρα στην πόρτα σου λιώνω, δυο κουβέντες να σου πω, άνοιξε μου είμαι απ' έξω κρυώνω. Όσοι έχουνε πολλά λεφτά, να ξέρα τι θα κάνουν, άραγε σαν πεθάνουνε βράμα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι γίνεται, φίλε? Πολύ καλά. Τελευταία φορά που σου είχα δει ήταν με τον Καλατζόπουλο, τον Παναγιώτη. Με τον Παναγιώτη Καλατζόπουλο, την Ευαγγελία Ρεμπούτσικα. Τότε, ναι. Από τότε είχα εδώ. Ίδιος είσαι, αλλά έχουν αλλάξει πολλά πράγματα στο μεταξύ ως προς τα αυτά που πράττεις, εννοώ. Δεν μου λες, έπαιξε μεγάλο ρόλο η Ιταλία σε όλο αυτό το ζήτημα? Ναι, στη ματιά σου. Έπαιξε. Έπαιξε μεγάλο ρόλο η Ιταλία, όχι μόνο γιατί πήγα στην Ιταλία, αλλά γιατί πήγα να ζήσω μόνος μου στα 18 σε μια άλλη χώρα. Mm-hmm. Με άλλο πολιτισμό, με άλλα ήθη, με άλλα χαρακτηριστικά. Και όλο αυτό το μπαστάρδημα που μου αρέσει να λέω, έγινε για πολύ καλό σκοπό. Εγώ πιστεύω σε αυτό το μπαστάρδημα φυλών, τάξεων, κοινωνικών ανισοτήτων, χρωμάτων. Για μένα αυτό είναι έμπνευση και δημιουργία. Και αυτό είναι, αν θέλετε, τελικά η ζωή. Mm-hmm. Δηλαδή, όλοι προερχόμαστε από τόσο διαφορετικές προσμίξεις ανθρώπων, από άλλα μέρη, με άλλα ήθη, με άλλους χαρακτήρες διαφορετικούς, με άλλα πιστεύω. Οπότε και η Ιταλία σε αυτό κάπως με επηρέασε, γιατί ήταν πολύ διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικά μέρη του κόσμου, ήταν πολύ φοιτητές. Στον Νότο ήσουνα? Στον Νότο ήμουν. Mm-hmm. Ναι. Ήταν φοιτητές από την Αλγερία, από την Τινησία. Και από αυτό παίζει το ρόλο του, Ο Νότος πάντα παίζει το ρόλο του. Ο Νότος είναι βέβαια, είναι ο ήλιος της ψυχής για μένα. Πάμε να γνωριστούμε, παιδιά. Πολύ ωραία παρέα απόψε. Πολύ ωραία. Δημήτρης Αλτού. Παιδιά, να σου πω κάτι πριν ξεκινήσουμε. Μην αρχίσουμε και λέμε μπούρου-μπούρου πολλές κουβέντες και αυτό και αναλύσεις κτλ. Και διότι η παρέα είναι πολύ. Εκτός από καλή, είναι και είμαστε πολλοί και θα πούμε πολλά τραγούδια. Οπότε μην χάσουμε σε τραγούδια λέγοντας μπούρου-μπούρου διάφορα. Εντάξει, καλός ο Μαραβέγιας, το ξέρει. Αν δεν ήταν καλός, δεν το θέλαμε εδώ. Ναι. Όχι πολύ μπουρμπούρ. Και να πω και εξ αρχής ότι αισθάνομαι, δεν θέλω να το πω αυτό σαν ένδειξη ταπεινοφροσύνης, ας πούμε, και να κάνω το καλό παιδί, καμία σχέση. Απλά ειλικρινά αισθάνομαι ότι δεν έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα και να γίνεται ένα αφιέρωμα σε μένα. Εγώ το είδα σαν μια καλή ευκαιρία να προσκαλέσω τους ανθρώπους που αγαπάω, τους φίλους μου. Αισθάνομαι πολλά κοινά στοιχεία ότι έχω μαζί τους, ότι έχω κοινή πορεία. Και ήταν χαρά μου να είμαστε όλη αυτή η ομάδα εδώ ηθοποιών, καλλιτεχνών, τραγουδιστών, τραγουδοποιών. Χορευτών, φίλων, έχουν έρθει φίλοι, ας πούμε, που έρχονται στα live και είχαν την ευγενή καλοσύνη να έρθουν. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Παρόλο που κάθονται και δεν έχουν συνηθίσει να κάθονται. Εντάξει, γνωριστούμε και με τους ανθρώπους. Βεβαίως. Όλη την νύχτα θα περάσουμε μαζί τους. Είναι σταθερή μου μπάντα. Είναι ο Τζιμ Σταρίδα στο τρομπόνι, στα φωνικά και στα κοντρόλ. Είναι ο αριστερόχειρας κιθαρίστας, ηλεκτρικός, ηλεκτρισμένος με το διπλό επώνυμο Άγγελος Αγγελίδης. Γεια σου, Άγγελε! Είναι ο ορθός, ας πούμε, κιθαρίστας και συμπαραγωγός μου, βέβαια. Είναι ο Νίκος ο Τόμου Αγγλούπας. Γεια σου, Νίκο!
Ο Κεκοδονοκρούστης, ε! Ναι, ναι, ακριβώς. Κάνει πάρα πολλά εκεί πάνω που είναι πιο ψηλά από όλους. Είναι και ο Μιχάλης Καλκάνης στο κοντραμπάσο. Γεια σου, Μιχάλη. Και φυσικά ο ιδρυτής του Fan Club Κρήτων Μπελόνιας, ο ίδιος ο Κρήτων Μπελόνιας. Γεια σου, Μιχάλη. Υποκείμενο και αντικείμενο μαζί, έτσι. Ναι, είναι αλήθεια το έχει Fan Club και είναι εδώ σήμερα. Νομίζω θα τα ακούσετε άμα πω με. Στα τύπανα ο Κρήτων Μπελόνιας! Χάλια, χάλια θα περάσουμε απόψε πάλι. Δημήτρη Ασαλτού, καλησπέρα Δημητρούλα. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και είμαι σίγουρη ότι σήμερα θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία γιατί υπάρχουν καταπληκτικές φωνές. Ναι, ναι, ναι. Και ωραία ενέργεια. Κυρίες ωραία, και ενέργεια κύριοι, ναι. Ωραία ενέργεια. Ορφέας Παπαδόπουλος. Καλησπέρα. Γεια σου, φίλε. Καλώς ήρθες. Και εγώ καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα ακούσουμε πραγματικά ωραία τραγουδιά. Είμαστε και γαμό της παρέας, νομίζω. Ναι. Νομίζω ότι μετράει αυτή η λέξη σήμερα. θα περάσουμε και εγώ πιστεύω πάρα πολύ καλά. Το γαμό ή το παρέας. Δεν θα κοπεί, νομίζω. Δεν θα κοπεί, γι' αυτό το είπα. Όχι, ρε, δεν κόβουμε εμείς εδώ. Τσαβαλού, μίλα ελεύθερα. Γεια σας. Εσά δεν σ' αρέσουν κάτι τέτοια, σε ξέρω, δεν σ' αρέσουν κάτι τέτοια. Καθόλου, με ξέρεις. Λοιπόν, δεν είστε τέτοιος άνθρωπος. Αγαπώ Κωστή Μαραβέγια, τέλος. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Ευχαριστούμε κι εμείς. Μαρκέλα Γιαννέτου. Γεια σας. Και εγώ είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Κυρίως για τον Κωστή, τους άλλους τρεις δεν τους ήξερα προσωπικά, τους ξέρω μόνο τα τραγούδια τους. Οπότε είμαι διπλά χαρούμενη ή θα του γνωρίσω. Απόψε θα φύγει διπλά χαρούμενη που θα έχει γνωρίσει από κοντά το Μουζουράκι. Αυτό, ναι. Μουζουράκι είναι εμπειρία. Μουζουράκι δεν είναι άνθρωπο, είναι ιδέα. Ιδέα. Και με τη Μαρκέλη έχουμε και κοινή πορεία γιατί έχουμε σπουδάσει και δύο στην Ιταλία. Οπότε μα συνδέουν πολλά. Μάλιστα. Κακή ιδέα. Λέλε από Παλιγούρα. Γεια σου, Λενάκη μου. Καλώς ήρθες. Τι κάνεις? Ευχαριστώ, καλώς σας βρήκα. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Και εμείς. Όλα καλά? Ναι, μια χαρά. Γογούλα. Εγώ πρέπει. Τι κάνεις? Ωραία, εδώ κι εγώ. Μαζί με όλους. Σε αυτό το πλαίσιο του πολιτισμού που ξέρω ότι ανήκω, της κοινωνικής ισότητας. ναι, μου αρέσει πολύ ο Κωστής, το ξέρω πολλά χρόνια, είναι συντοπίτης και ενός φίλου μου που αγαπάω πολύ. Και χαίρομαι πολύ που είναι εδώ πέρα όμως και τα δύο κορίτσια, εκεί, τα οποία θα συστήσει λίγο. Γιατί και αυτά τα αγαπάω πολύ και χαίρομαι που θα ακούσω έτσι νέους μουσικούς εξαιρετικούς. Πέγκη Τρικαλιώτη, γεια σου Πέγκη μου. Γεια σας, γεια σας. Δεν θα μπορούσα να μην είμαι εδώ με όλους εσάς. Αγαπώ όλο αυτό εδώ το κομμάτι, τους ακούω και μ' αρέσει πολύ που αυτή η καινούρια γενιά, εννοώ μέσα στη μουσική, είναι αυτά τα πλάσματα που είναι και βγάζουν αυτές τις μουσικές, συνθέτουν όλα αυτά και τραγουδάνε με αυτές τις φωνές, οι οποίες μας είχαν λείψει. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Μουζουράκης, ναι. Λέγε φίλε. Τι, είναι σοβαρά τα πράγματα. Και εγώ τα είπα. Και εγώ τα είπα. Ναι. Τι είπα, ωραία αισθάνομαι εδώ. Σαν εσύ ένα Jesus Christ στη μέση και δεξιά αυτός που θα πάει στην παράδεισο, αριστερά ο άλλος ο αμετανόητος. Τι γίνεται, για πες. Δεν ξέρω, νομίζω ότι όλα όσα είπαν οι προηγούμενοι και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ για την παρέα και αυτό. Και να πω κάτι για το. Για να τα αφήσουμε σύντομα. Για το Μουζουράκι, εγώ. Ναι, ναι, ναι. Θέλω να πω αυτό, γιατί πάντα το λέω σε όλους τους φίλους μου και θέλω να ακουστεί και σήμερα. Είναι σπάνιο το χαρακτηριστικό του αλτρουισμού του και αυτό έλαβε χώρα με την ηχογράφηση του Φίλαμε Ακόμα. Και θέλω να πω πραγματικά αυτό είναι το σήμα της γενιάς μας, όλων εδώ που είμαστε. Ήταν ένα τραγούδι επιτυχία. Έβγαζε μάτι ότι θα είναι ένα τραγούδι επιτυχία που θα ακουστεί παντού και δηλαδή κάθε μέρα και παντού. Και παρόλα αυτά με προσκάλεσε να το κάνουμε παρέα. Δηλαδή ισόποσα, ισόχρονα και ισομερώς να τραγουδήσουμε μαζί αυτή τη μεγάλη επιτυχία του Πάνου Μουζουράκη που ήταν δικιά του ιδέα, καθόλου δικιά μου. Οφείλω να πω, δεν ήξερα καν το κομμάτι όταν μου το έστειλε. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα, όλα τα άλλα ηχούν μακρινά, ένα αστέρι που σκάει στου ουρανού. Αυτούς τους έχεις. Έλα, παιδιά. Φίλαμε ακόμα. Πιστεύω ότι και ο Κωστής, δηλαδή, ήταν τόσο σεμνός απέναντι στο τραγούδι που στην αρχή δεν το έπαιζε καν στα live του. Αλλά να σου πω κάτι, έτσι δεν θα μπορούσα να το κάνω χωρίς τον Κωστή. Γιατί εγώ είχα βάλει στο Google Translator τους ιταλικούς στίχους και μέχρι ένα σημείο έβγαζε νόημα.
αλλά μετά ήταν εκείνο το ότι το σημάδι φεύγει από τον ουρανό, λουλούδι πεντακάθαρο. και ένα περίοδο. Και λέω, ποιος ξέρει ιταλικά. Λέω, Μαράδι. Α, γι' αυτό με σκέφτηκες. Ναι, και τον πήρα τηλέφωνο. Του λέω να σου πω, έχω κάτι στίχους και επειδή το ένιωσα έτσι πολύ σαν συνεργασία, ότι έκανα την μετάφραση, έκανα την προσαρμογή, το ξανάστηλα, μου ξαναδιόρθωσε, μου λέει αυτό εδώ και νομίζω ότι ήταν το πιο τίμιο πράγμα, δεν είχε σχέση με τουρισμό. Λοιπόν, πάμε να πούμε κανένα τραγουδάκι, γιατί πολλά λόγια. Για προχωράτε, γιατί είναι σοβαρά τα πράγματα, παιδιά. Μπαράζει και είναι αυτό. Ένα τραγούδι τώρα αφιερωμένο για εσάς που είστε σπίτι σας και αύριο ξημερώνει μια υπέροχη Κυριακή. Έλα φύγαμε, πες, πάμε τώρα που θες, πάμε όπου μας βγάλει. Πρωινό, σύννεφο βιαστικό, με τον ήλιο τρακάρι. Λαρα λαρα λαλάι, λαρα λαρα λαλάι, λαρα λαρα λαλάι, λαρα λαρα Πάμε τώρα που θες, πάμε όπου μας βγάλει. Ω, Κυριακής πρωινό, σύννεφο βιαστικό, με τον ήλιο τρακάρι. Όλοι μαζί, παιδιά, πάμε. Λαρα λαρα λαρα, λαρα λαρα λαρα, λαρα λαρα. Εκδρομές, με τους φίλους που θες, με φεγγάρι γεμάτο. Ω, ξημερώνει μετά, πίσω πρέπει ξανά, μα εσύ πας παρακάτω και λα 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 λα. Μπράβο, παιδες. Λα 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 λα. La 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 la. Μεγαλώνεις και φεύγεις. Ωραία, ωραία, ωραία. Μουζουράκης, Μουζουράκης τώρα, ε. Πάνος Μουζουράκης, ναι. Πάνω, τον τουέτο που λέγα. Παράτε, παιδιά, γιατί δεν σηκώνεται. Και θα το πάω χωρίς κιθάρα. Χωρίς κιθάρα, όπως θέλεις. Αφού δεν πιστεύεις στο ταλέντο μου. Όχι, πιστεύω στο ταλέντο σου, δεν πιστεύω στο ταλέντο σου ως κιθαρίστας. Αυτό έκανα. Τι συγκινητικό. Το τραγούδι που πέρασα τις πιο πολλές ώρες στο στούντιο μαζί σου. Θέλω να σου πω... Δεν το έλεγε εύκολα. Ένα, δύο. Θέλω να σου πω ότι... μετά από την επιτυχία που είχε
κάνει το φύλαμα ακόμα. Το επόμενο τραγούδι σου που ξεχώρισε ήταν το Λόλα, το οποίο αισθάνθηκα ότι ερχόταν σαν συμπλήρωμα. Δηλαδή, αν και δεν το είπαμε μαζί, ένιωσα, γιατί το φύλαμε ακόμα, συντακτικά δεν στέκει. Έτσι, είναι φύλαμε ακόμα. Πού, πότε. Ενώ το πιο χαμηλά Λόλα. Μια τεράστια του χρόνου σπατάλη, κάτι τα αδύνατο. Να εφεύρει στο όνειρο μια ζωή σε μια μέρα, μια σκηνή πέρα από τη σελήνη. Ένας όμορφος κόσμος που απέχει ένα βήμα, μην ανάβεις το φως, τράβα απλά την κουρτίνα. Πεταλούδες γυρνούν στην Αθήνα, πάρκα στο κέντρο, καλοκαίρι μυρίζει. Μια μητέρα, μια ερωμένη, μια κόρη περιμένει, αλλάζουν όλα, αλλάζω κι εγώ. Ένας μαγνήτης στο ψυγείο, ένα σημείο με ένα αστείο, ένα σπίτι, ένα φιλί, ένα αντίο. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα. Όλα τα άλλα ηχούν μακρινά, ένα αστέρι που σκάει στ' ουρανού την καρδιά. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα. Θέλω να με μαζί σου, να κυνηγάω μαζί σου τα κύματα όλα της μοίρας. Ένα κορίτσι χορεύει στον ουρανό, στο δωμάτιο, το δρόμο, τη δουλειά, το σχολείο. Μια ψυχή κι άλλη μία και μια συνομιλία, μόνο μάτια και λέξη καμία. Ένα τέλειο λάθος, μια καινούρια αρχή, ένα δάκρυ που δεν μπορεί να κρυφθεί. Μια ανάσα βαθιά για να μην τρελαθώ, μια ιστορία αγάπης τι πιο απλό. Και Θεός και αμαρτία κι άλλη μια ευκαιρία, για σους δεν βρήκαν το χρόνο να ψάξουν. Είναι μέσα σου η λύση που θα τιμωρήσει όσους δεν έχουν φτερά να πετάξουν. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα. Όλα τα άλλα ηχούν μακρινά, ένα αστέρι που σκάει στ' ουρανού την καρδιά. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα. Θέλω να με μαζί σου, να γεράσω μαζί σου, το φεγγάρι να έχουμε στρώμα. Και τυχαίο και γραφτό το μεγάλο μωρό που παίζει με τόξο και βέλη, που χτυπάει και φεύγει. Μα ο χάρτης στο δρόμο σου δείχνει του κρυμμένου θησαυρού το ταξίδι τελειώνει. Εκεί που είναι αδύνατο να είμαστε μόνοι, σε κοιτάζω στα μάτια σαν καθρέφτες γυαλίζουν. Το πιο ωραίο εαυτό μας αντίκα το πρίζουν. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα. Όλα τα άλλα ηχούν μακρινά, ένα αστέρι που σκάει στ' ουρανού την καρδιά. Αυτούς τους έχεις. Έλα παιδιά. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα. Φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα, φίλαμε ακόμα. Με πάντα μαζί αυτό είναι.
μπράβο, μπράβο. Ελεονόρα Ροζγανέλη, γεια σου. Γεια σας. Τι κάνεις? Είμαι πολύ καλά. Χαίρομαι που είσαι μαζί μας. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Πραγματικά, τελικά οι εκπομπές σου έχουν τείνουν για μένα να είναι μια όμορφη συνάντηση με ανθρώπους που θαυμάζω, εκτιμώ και συνυπάρχω και δημιουργώ μαζί τους. Ευχαριστώ πολύ τον Κωστή που με κάλεσε. Τον θαυμάζω πολύ. Το λίγο που τον γνωρίζω έτσι το τελευταίο καιρό πιο πολύ, με κάνει να διαπιστώνω και να σιγουρεύομαι για το ότι, αν μη τι άλλο, τα παιδιά, τα νέα, και βάζω και τον εαυτό μου μέσα σε αυτά, αλλά κυρίως έχουν ένα κόσμο που τον φέρουν παντού και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Ο Κωστής, εκτός από όλο αυτό το σαν δημιουργό, σαν καλλιτέχνη, σαν τραγουδοποιός, έχει έναν ολόκληρο κόσμο που υπάρχει και στην προσωπική επαφή μαζί του, με μυρωδιές, με χρώματα, και είναι πολύ όμορφο που όλα αυτά μπορεί και τα αποτυπώνει μέσα από τη μουσική του. Γι' αυτό νομίζω ότι είναι και έτσι τόσο πολύ λατρευτός. Και χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Ευχαριστώ. Νατάσα Αποφίλιο. Γεια σου, Νατάσουλα μου. Γεια σας. Άντε πάλι και εδώ. Εγώ, ναι, αυτό. Και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί φέτος και οι δύο φορές που ήρθαμε ήταν για δύο ανθρώπους που αγαπώ πάρα πολύ. Όπως ήταν η Ελεονόρα την προηγούμενη φορά και τώρα ο Κωστής. Με τον Κωστή είναι νομίζω ο μόνος καλλιτέχνης που έχω κάνει σειρά συναυλιών σε συνεργασία. Ένας άνθρωπος που αγαπώ πάρα πολύ. Θαυμάζω τρομερά για το μυαλό του, για την ψυχή του. Είναι ένα παιδί που εκτός από αυτό το ταλέντο που βγάζει μάτι, δεν χρειάζεται κανένα να το επιβεβαιώσει, ο άνθρωπος είναι αστέρι. Θυμάμαι ότι στις παραστάσεις που κάναμε τότε, έβγαινε στη σκηνή, δεν τον ήξερε ο κόσμος ακόμα, και ξαφνικά νιώθεις ότι η ενέργεια του χώρου ανεβαίνει απότομα. Και αυτό συνεχίζει να κάνει και γι' αυτό όλοι τον αγαπούν και τον θαυμάζουν. Αλλά εκτός από αυτό είναι ένα διαμάντι, πραγματικά. Είναι ένας άνθρωπος με φοβερή παιδεία, φοβερή καλλιέργεια, φοβερός μουσικός και ένας πολύ πολύ καλός, τίμιος φίλος και άνθρωπος. Θέμης Καραμουρατίδης, συγγνώμη που δεν μιλάμε για σένα. Μέχρι στιγμής δηλαδή δεν έχουμε μιλήσει ακόμα για σένα. Δεν ξέρω πώς αισθάνεσαι, αγόρι μου. Έχουμε μεγάλη εκπομπή. Ναι. Θα γίνει και αυτό. Χαίρομαι πολύ που είμαι μέρος αυτής της αλτουριστικής προφανώς παρέας. Τον αγαπώ πολύ τον Κωστή, τον θαυμάζω και θα είμαι καλό παιδί σήμερα και ήσυχο. Είναι η δική του βραδιά. Αγόρι μου, εδώ γέλαγες κανονικά και λέγαμε τι αστείο που ήταν αυτό που είπα. Θα βάζω στο μοντάζ μετά, βάζω χάχαμε. Θα βάλεις ψεύτικα. Βασιλική Τρουφάκου, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Είμαστε εδώ για τον Κωστή μας, γνωστό, να μας διασκεδάσει και για την πριβέ συναυλία που κάνουν οι άνθρωποι που ακούμε στο σπίτι μας και διασκεδάζουμε. Με τη Βασιλική γνωριστήκαμε στα παρασκήνια της Στέγης Τεχνών και Γραμμάτων σε απονομή βραβείων Ακαδημίας Κινηματογράφου. Δεν σας λέω τίποτα, μέσα σκοτάδια, δηλαδή τρέμαμε και οι δύο, γιατί ήταν πάρα πολλοί κόσμος, ας πούμε, του κινηματογράφου από κάτω, σκηνοθέτης, παραγωγή κτλ. Και μοιραστήκαμε αυτή την αγωνία. Οπότε ο πρώτος άνθρωπος που σκέφτηκα όταν μου είπαν θα γίνει αυτό, λέω Βασιλική Τρουφάκου. Δεν καταλαβαίνει. Και την καταλαβαίνω. Ναι, ναι. Είχαμε την ίδια αγωνία να μην πέσουμε στον δρόμο για το μικρόφωνο. Κωστή Ζαφυράκη. Τι γίνεται, ρε φίλε? Παρακαλώ. Πού είσαι? Δίπλα στη Βασιλική Τρουφάκου και στην Πέννη. Καλό είναι αυτό. Γεωγραφικά. Τώρα στα υπόλοιπα δεν έχω απαντήσεις. Πάντως έχει ωραία ενέργεια αυτό το πράγμα το οποίο συζητήθηκε αρκετά. Η ενέργεια και ο αλτρουισμός, δύο λέξεις συγκράτησα. Όσον αφορά τον αλτρουισμό, νομίζω ότι λειτουργώ έτσι απέναντι στον κύριο που είναι δίπλα σου. Γιατί από την πρώτη στιγμή που γνωριστήκαμε, κάναμε ωραίες κουβέντες. Πάνε πολλά χρόνια. Θεσσαλονίκη. Στο Orient που δεν υπάρχει πια, ναι. Είναι ωραίο να βρίσκεσαι σε ένα τραπέζι με όλους αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί φωνές, ψυχές, σώματα, όλα αυτά τα πράγματα ξέρεις. Επειδή διαβάζω λίγο ενέργειες εγώ τώρα τελευταία. Έχω φύγει. Πάει πολύ καλά και νομίζω ότι η βραδιά θα έχει πάρα πολλές εκπλήξεις. Αυτά. Πέννη Μπαλτατζή. Καλησπέρα. Τι γίνεται, πού είσαι, κοριτσάκι μου? Κρυμμένη. Για πες. Λοιπόν, δεν έχω να πω πολύ μεγάλο. Έχω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Κωστάκο μου. Του στέλνω και ένα φιλί από εδώ. Και εγώ και στο μαλλί σου το υπέροχο. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε όλοι εδώ πολύ φωτεινοί άνθρωποι, πραγματικά, και αισθάνομαι ότι είμαστε όλοι στην ίδια πλευρά και παλεύουμε για το ίδιο πράγμα. Σε μια εποχή που είναι πολύ δύσκολη. Και ένα μπράβο σε όλους. Δεν ξέρω τι να πω. Ωραία μας τα πες, γλυκά μου. Πολύ ωραία. Εσύ είστε μου τον κύριο. Α, εδώ κάθεσαι. Μόνος θα είσαι πίσω από το... Πώς από εδώ. Νίκο. Είπα και εγώ σήμερα να καθίσω λίγο για να ξεκουραστώ. Ναι, όντως. Είναι ο άνθρωπος που, όπως συνηθίζουν όλοι στα live, τον τρέχουμε και μας τρέχει. Είναι δηλαδή ακριβώς η ίδια αίσθηση που νιώθηκε αυτός και εμείς.
όταν συναντιούν τα βλέμματά μας, τα σώματά μας. Και ποιος είναι, μας, φωνές τον ξέρεις καιρό. Είναι ο μεγάλος DJ Νίκος Μαραβέγιας. Γεια σου, Νίκο. Καλησπέρα και όλοι. Ερμηνευτής του ρεπερτορίου μου. Καλώς σας βρίσκω. Μεταξύ αγαπημένων φίλων σπουδαίων καλλιτεχνών, είπα να απολαύσω σήμερα από την Πολυθρόνα να καθίσω για να μην τρέξω καθόλου κανέναν, ούτε να με τρέξει κανένας. Δεν ξέρω αν θα προκύψει, μην είσαι σίγουρος. Θα ασκήσω βέτο, δεν πρόκειται να σηκωθώ από εδώ. Μαρία Βεσιλοπούλου. Γεια σας. Γεια σου, Μαράκη. Χαίρομαι και εγώ που είμαι εδώ. Είμαι μέλος του Ρεμπετάλ, Μαραβέγιας Ρεμπετάλ, και χαίρομαι γιατί ο Κωστής διαλέγει καλές τραγουδίστριες να τον πλαισιώνει. Αλκαίο Σουγιούλ. Καλησπέρα. Γεια σου, Αλκαίο. Μεγάλη χαρά που είμαι εδώ. Πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που επέλεξε ο Κωστής να βγάλει αυτό το σχήμα και στην τηλεόραση. Έχουμε κάνει. Θα σας μιλήσει ο ίδιος για αυτό το σχήμα, το κάπως εναλλακτικό, διαφορετικό. Είναι μεγάλη χαρά που είμαστε εδώ. Ωραίο πάρτι. Πολύ ωραίες φάτσες. Χαρούμενες. Πάρα πολύ όμορφα. Ο Αλκαίος είχε φέρει στο Σταυρό την Νότου που έπαιζα, είχε φέρει ένα CD και μου λέει: αυτό είναι για σένα, το έχω γράψει για σένα. Και είχε διασκευάσει το Άσε με να μπω, το δικό μου τραγούδι που είναι swing, ας πούμε, και είναι γρήγορο, ας πούμε. Και το είχε φέρει σε μια εκτέλεση ρεμπετουάρ, συνηθίζω να λέω. Έτσι, ζεμπέκικο κάπως, θα το ακούσετε μετά. Θα το παίξουμε σε αυτή την εκτέλεση σήμερα. Και συγκινήθηκα πάρα πολύ γιατί καταλαβαίνετε, έθεψε το υπερτροφικό μου εγώ και ήρθε ο πρώτος άνθρωπος που διασκεύασε εμένα. Ξανάρθα χαράματα να σε συναντήσω, της γούνας μου τα ράματα είπα να αφήσω πίσω. Θεό το ξέρω έσβαλα τη νύχτα που είπα δύο, μα νόμιζα πως κοίταξες τον κάπελα το κρύο. Άσε με να πω, μένες τώρα στην πόρτα σου λιώνω, δυο κουβέντες να σου πω, άνοιξέ μου το απ' έξω κρυώνω. Η Τίνα Μιχαλίδου, παιδιά, είναι δημοσιογράφος. Ήρθε εδώ πέρα να της μιλήσω εγώ για την εκπομπή, να κάνουμε backstage της εκπομπής κτλ. Το έφερα από εδώ, το έφερα από εκεί, την έβαλα και τώρα θα ρωτάω εγώ αν την ρωτάω αυτή. Για λέγε, τι καλώς ήρθες. Εγώ για ένα backstage ήρθα και βρέθηκα on stage, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Καλά, πάρεις. Ήρθα να σου πάρω συνέντευξη και θα μου κάνει. Για πες μου τώρα για σένα. Εγώ είμαι στην καλή χαρά. Mm. Και όπως βλέπω και εδώ είστε μέσα στην καλή χαρά, με αφορμή τον Κωστή. Και επειδή θέλουμε τα νεανικά κοινά, όπως καταλαβαίνεις, ήρθα να κάνω backstage. Επέλεξα τη σημερινή εκπομπή που τον έχεις εδώ, να κάνουμε ένα backstage κι εμείς για τη δική μας εκπομπή. Οπότε εγώ θα βλέπω και πίσω από τις κάμερες. Καλώς ήρθες, Τινάκη μου. Καλώς σας βρήκα. Να συμπληρώσω μόνο κάτι που στην αρχή, γιατί αναφέρθηκε και το όνομά του, να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικός για τη δικιά μου τουλάχιστον πορεία. Είναι καθαρά προσωπικό που θα πω. Ο Παναγιώτης Καλατζόπουλος. Είναι ο άνθρωπος που πίστεψε σε μένα όταν παίζαμε ακόμα με την ορχήστρα δρόμου και ήμουν ένα ταπεινό ακορντεονίστα που συνόδευα λέγοντας ένα-δύο τραγούδια. Πίστεψε σε μένα και μου έκανε το δίσκο. Τον πρώτο ουσιαστικά δίσκο αυτής της πορείας μέχρι τώρα. Όχι ότι έχω κάνει πολλούς, τέλος πάντων από τους 5 ήταν ο πρώτος. Και νομίζω ότι ο Παναγιώτης βρήκε ακριβώς το ύφος που μου τέριασε, μου φώτισε αυτό το δρόμο που εμένα ήμουν πολύ φοβισμένος για το αν θα ακολουθήσω κάτι τόσο διαφορετικού ύφους κτλ. Και τον ευχαριστώ από καρδιάς. Έτυχε να είμαι πολύ κοντά τότε με τον Παναγιώτη εκείνη την εποχή, γιατί μου έγραφε μουσική για το θέατρο. Και έτσι λοιπόν το έχω παρακολουθήσει όλο αυτό το πράγμα. Πραγματικά σε αγαπούσε πολύ και μίλαγε για σένα. Και άμα κάνει ο Παναγιώτης κάτι πέρα από σπουδαίος καλλιτέχνης, είναι και δοτικός άνθρωπος. Και σπουδαίος παραγωγός. Ναι, ναι. Νομίζω δεν υπάρχουν παραγωγοί πια στην Ελλάδα. Παναγιώτης, γεια σου, Παναγιώτη μου. Είναι παραγωγός. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Μαντάμ, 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 κάθε μέρα στη στάση του τραμ. Μαντάμ, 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 η καρδιά μου χτυπάει σαν ταμ-ταμ. Μαντάμ, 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 τα αγαπάκια σας είναι τα μαμ. Τα χυλάκια σας είναι για μαμ, μαντάμ. Σας γουστάρω ανάταμ, παπαντάμ. Μαντάμ, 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 με ένα βλέμμα η καρδιά της μαδιάμ. Μαντάμ, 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 σαν μαμφούμα και σερσελαφάμ. Μαντάμ, μαντάμ, μαντάμ,
Το κορμάκι σας βομβά να μπαλμ. Θα τρώ κι άλλο ένα μήλο αδάμανταμ. Θα πέφτε κάτω κι ο Ζαν-Κλοντ Βαντάμ. Μαντάμ, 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 το ξυρίζαν μου πείτε μαντάμ. Μαντάμ, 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 το μουστάκι μου τύπου Σαντάμ. Μαντάμ, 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 ένας άντρας δυο μέτρα κοτζάμ. Σας μιλάει και κάνει σαρδάμ, μαντάμ, λιώνω σαν βουτυράκι βιτάμ. Μαντάμ, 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 με ένα μόνο ουί σας, μαντάμ. Μαντάμ, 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 στο κρεβάτι θα γίνει το πα-πα-πα-πα-πα-πα-πα-πα. Μαντάμ, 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 σίγο βράζω σε χιτρά σιτρά, κοκκινίζω σαν να με η μαμαντάμ. Σας γουστάρω ανάτα, παπαντάμ. Μαντάμ, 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 είστε σκέτο ουρί του Ισλάμ. Μαντάμ, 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 υδρώνω σαν να με μες στο χαμάμ. Μαντάμ, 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 πείτε κάτι επιτέλους, μαντάμ. Ρίξτε μου έστω ένα βλέμμα, μαντάμ, και μπαμ, στο κρεβάτι θα γίνει Βιετνάμ. Ρίξτε μου εμένα ένα βλέμμα, μαντάμ, και μπαμ, σιγοβράζω σε χύτρα σιτράμ. Κοκκινίζουν σαν να με ημάμ, πετάνε κάτω τις ασπίδες στα εκάμ. Λιώνω σαν βουτυράκι βιτάμ, υδρώνω σαν να με μες σε χαμάμ. Θα τρώγε άλλο ένα μήλο αδάμ, σας γουστάρω Ανατάμ. Παπαντάμ. Άστε καλά. Μπράβο πάνω, μπράβο, μπράβο. Είναι και αυτό στο δίσκο, στο στόχο. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Στο δίσκο είναι καλύτερο. Μάλιστα. Όχι, πλάκα. Αγόρι μου. Ναι. Λοιπόν, στο δίσκο τραγουδάει για Παντελή ο Μπαζής. Το λέμε ντουέτα. Παντελή, μπράβο, μπράβο, ναι, μπράβο. Ωραία. Γιατί όπως, να το δω. Ναι, εμένα επιτυχίες γίνονται μόνο τα ντουέτα μου. Αγόρι. Φίλαμε ακόμα, Παντελή ο Μπαζής τώρα. Τι έχω, Νατάσα έχω, Νατάσα. Έχω Νατάσα, παιδιά. Πάμε. Φτάνει, φτάνει το χειροκρότημα και Καραμουρατίδη. Βάλε το. Το παίρνω πάνω μου όλο εγώ. Βγάλτε με μόνο για καφέ να πάρω λίγο αέρα, σαν να φάγα μια σφαίρα και δεν μπορώ να σηκωθώ. Παρέα μόνο σας ζητώ, δεν θέλω να το συζητώ. Θέλω αναλύσεις, μην ψάχνετε για λύσεις. Παρέα διακριτική, σαν να μην είστε καν εκεί. Αν θέλεις να μιλήσεις, το κάνεις πριν κυλήσεις. Να μην έγινε ποτέ για τον καιρό, ας πούμε. Τη
λύση δεν θα βρούμε. Όσο κι αν θέλετε πολύ, βγάλτε με μόνο για ποτό, γνωρίστε μου γνωστούς σας και για τους εαυτούς σας κρατήστε κάθε συμβουλή. Το κάνεις πριν κυλήσεις. Ψάχνετε για λύσεις. Πάλε αδιακριτική, σαν να μην είστε καν εκεί. Αν θέλεις να μιλήσεις, θα σου πω εγώ τι θα κάνεις. Το κάνεις πριν κυλήσεις. Ξέρεις, επειδή παραμένουμε εμείς εδώ, εσείς παραμένετε. Λέμε ένα ακόμα. Ναι, επειδή θα κάνεις εσύ όλα αυτά τα φοβερά μετά, είπαμε εμείς να κάνουμε λίγο, να παίξουμε το ρόλο του, να ρίξουμε λίγο τους τόνους και διαλέξαμε τις δύο πιο συναισθηματικά τραγούδια. Εγώ αυτά αγαπάω. Αυτά αγαπάω και αυτά μου αρέσει. Καλά, το επόμενο τραγούδι μου έχεις πει και είναι το αγαπημένο σου τραγούδι που έχεις ακούσει ποτέ στον κόσμο. Όντως. Του Θέμη και του Γεράσιμου. Όντως. Γιατί ο Θέμης και ο Γεράσιμος είναι νομίζω, το αγαπημένο μου ντουέτο δημιουργών στιχουργών συνθέτη. Όχι, αυτό... Το πιες το μικρόφωνο, ξαναπες το άλλη μία αυτό. Ναι, έχω τέτοιο. Ο Θέμης Καραμουρατίδης και ο Γεράσιμος Ευαγγελάτος είναι το αγαπημένο μου ντουέτο δημιουργών, στιχουργός, συνθέτης. Ωραία. Αυτά. Εγώ μεγάλωνα για σένα και μάλωνα για σένα στους δρόμους με τα υπόλοιπα παιδιά. Τα βράδια ίδρωνα για σένα και στον ύπνο μου για σένα τολμηρά είχα κρυμμένα μυστικά. Μετά ορίμαζα για σένα και σκάλωνα θλιμμένα στιχάκια που δεν τα διάβαζε κανείς. Ετοιμαζόμουνα για σένα και δεν άκουγα κανένα που μου έλεγε πως ίσως δε φανείς. Και περάσαν οι ζωές μας, δεν βρεθήκαμε ποτέ. Και τη θέση σου την παίρνουνε σκιές. Μ' αγαπάνε, με φροντίζουν, κάπου κάπου σε θυμίζουν και εσύ έρχεσαι και φεύγεις όταν θες. Κι έτσι ζω μόνο για σένα, ετοιμάζομαι για σένα, ερωτεύομαι για σένα, περιμένοντας εσένα. Για σένα ήμουν και γινόμουν το καλό και το κακό μου και δεν είχα μόνο έναν εαυτό. Για σένα άλλα
κοίταζα σαν φύλλα τη χαρά και τη μαυρίλα και το σπίτι μου είχα πάντα ανοιχτό. Για σένα τράβαγα πιστόλι κι από φόβο μ' είχαν όλοι και δεν άντεχε στο πλάι μου ψυχή. Φανταζόμουν εσένα σε νοήματα χαμένα κι ήταν όλα μια καινούρια σου εκδοχή. Και πέρασαν οι ζωές μας, δεν βρεθήκαμε ποτέ μας και τη θέση σου την παίρνουνε σκιές. Μ' αγαπάνε, με φροντίζουν, κάπου κάπου σε θυμίζουν και εσύ έρχεσαι και φεύγεις όταν θες. Κι έτσι ζω μόνο για σένα, ετοιμάζομαι για σένα, ερωτεύομαι για σένα, περιμένοντας εσένα. Κι έτσι ζω μόνο για σένα, ετοιμάζομαι για σένα, ερωτεύομαι για σένα, περιμένοντας εσένα. Μπράβο. Μπράβο ρε παιδιά, πολύ ωραίο τραγούδι, μπράβο, μπράβο. Πείτε, πίνουμε τίποτα, τι γίνεται εκεί πέρα στην άκρη. Τελειώνεται. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας, ρε παιδιά, στην υγειά μας. Γεια σου, Πινελόπη μου. Γεια σας, γεια σας. Ξεκινήσαμε εμείς, άργησε λίγο να έρθει, γιατί συνήθως δεν αργεί, αλλά το έκανε. Η Πινελόπη πλάκανε στην παρέα μας. Άργησε λίγο να έρθει. Κοίτα, ομορφιά, τι γίνεται. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Πολύ ωραία τραγούδια. Εμείς που δεν ξέρουμε να τραγουδάμε, θα σίγουρα τραγουδάμε και θα χαιρόμαστε εσάς που ξέρετε. Είναι πολύ ωραία. Τι κάνεις, Πινελόπη? Καλά είμαι, είμαι πολύ καλά. Εσύ, Σπύρο? Κάτι κάνουμε. Κάτι κάνουμε. Σε γυρίσμα, ήσουν και άργησες? Ναι. Συνεχίζετε τα γυρίσματα? Συνεχίζουμε, πάμε καλά. Ωραία. Ξαναξεκινάμε καινούργια επεισόδια τώρα, μια χαρά. Στην υγειά σου, μόνο. Στην υγειά σου. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ. Τι συμβαίνει, πώς συνεχίζεις, πάρα και λες το τέτοιο. Συνεχίζουμε με, ναι, ναι. Μανώλη Χιώτη. Μανώλη Χιώτη, για πάμε. Μανώλη Χιώτη. Θα με επιτρέψετε να κάνουμε εισαγωγή σε αυτό το κομμάτι, αν και είναι καθαρά ελληνικό και είναι Μανώλης Χιώτης, με έναν Αυστραλό τρομπονίστα, ο οποίος έχει ελληνική καταγωγή φυσικά, και παράτησε την Αδελαϊδα της Αυστραλίας για να έρθει εδώ στην Ελλάδα να παίξει τρομπόνι για χάρη μιας γιανιώτισσας. Αυτά είναι τα καλά. Τελείωσε η φάνη για σένα. Ωραία. Καλησπέρα στην Αδελαϊδα, καλησπέρα στα Γιάννα. Πάμε. Δίπλα. Πάμε, Χιώτη. Ωραίο. Είναι φλαμέγκο αυτή η λογική. Παρτίδες αδερφάκι μου, θα ανοίξουμε ο πατής. Ωραίοι. Και την παλιά φιλία μας θα σβήσουμε. Μα κάτω παράκανες, θα ρω πολλά μου τα κάνες. Στην κομμένα μου μη ξανακολλάς. Μα κάτω παράκανες, θα ρω πολλά μου τα κάνες. Στην κομμένα μου μη ξανακολλάς. Oh, hey! Πάμε παιδιά, παλαμάκι για τους χορευταράδες εδώ που σηκώθηκα. Τι θες τα σούρτα φέρτα προς το σπίτι της. Καλά και σώνει πας να πεις τη μύτη της. Ας το χωρέσει κούτρα σου, δεν είναι για τα μούτρα σου. Στην κόρη
το χωρέσει κούτρα σου. Δεν είναι για τα μούτρα σου. Στην κομμένα μου μη ξανακολλάς. Oh, hey! Πάμε παιδιά, πάμε να φύγω έτσι. Είστε καλύτερότεροι. Να ξέρεις πως για πάρτι μου τρελαίνεται και χίπστερ σαν και σένα τους ηχαίνεται. Γι' αυτό λοιπόν σαν χλώμακα παρά τα καμώματα την κομμενίτσα δε θα μου τη φας. Γι' αυτό λοιπόν σαν χλώμακα παρά τα καμώματα την κομμενίτσα δε θα μου τη φας. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Μπράβο στους χορεφθαράδες εδώ, τους νέους ανθρώπους που σηκώθηκαν. Και μετά έχει κι άλλο, τέτοιο έχει κι άλλο. Να προσκαλέσω στη σκηνή την Ελεονόρα Ζουγανέλη. Ναι, παιδιά, ναι, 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 παιδιά, ναι. Μάγκας και βάρης κι αν εκορόιδεψες πολλές τα αλήθινα, σε μένα όμως η μαγιά σου δεν περνά. Θα τα βρεις μαζί μου σκουρά κι ας με παίρνεις για κελούδι, θα μου βάλεις την κουλούρα και θα πεις και ένα τραγούδι. Θα τα βρεις μαζί μου σκουρά κι ας με παίρνεις για γελούδι, θα μου βάλεις την κουλούρα και θα πεις και ένα τραγούδι. Εσύ κορόιδο να με πιάσεις δεν μπορείς, μαζί μου που μπλέξες μπαστούνια θα τα βρεις. Αφού τσιπήθηκες και τόσο μ' αγαπάς, θα μου το βάλεις στο στεφάνι που θα πας. Θα τα βρεις μαζί μου σκουρά κι ας με παίρνεις για γελούδι, θα μου βάλεις την κουλούρα και θα πεις και ένα τραγούδι. Θα τα βρεις μαζί μου σκουρά κι ας με παίρνεις για γελούδι, θα μου βάλεις την κουλούρα και θα πεις και ένα τραγούδι. Δεν είμαι εγώ απ' τις γυναίκες του σωρού, ούτε απ' αυτές που ξέρεις του γλυκού νερού, και δεν σηκώνω παραμύθια να μου λες αυτά που έλεγες ρε μάγκα σε πολλές. Θα τα βρεις μαζί μου σκουρά κι ας με παίρνεις για γελούδι, θα μου βάλεις την κουλούρα και θα πεις και ένα τραγούδι. Θα τα βρεις μαζί μου σκουρά κι ας με παίρνεις για γελούδι, θα μου βάλεις την κουλούρα και θα πεις και ένα τραγούδι. Χτυπάει ο Χιώτης πολύ. Πώς μου αρέσει που παίρνετε τέτοια τραγούδια και τα ξαναλέτε, ρε παιδί μου. Είναι υπέροχο, μπράβο σας. Μα είναι λατρεμένος ο Χιώτης. Ήταν πολύ χαράκι για μένα που έτσι μου δίνει την ευκαιρία να λέω τέτοια τραγούδια και το χάρηκα πολύ. Τον αγαπάω. Είναι για μας, ρε παιδιά. Με αυτό το ρεμπετάλ μας έχει εξάψει τη φαντασία, λέει, και την περιέργεια. Πώς το, για τοποθετήσου λίγο. Αυτό είναι μια συλλεκτική εκδοχή
της τραγουδοποιίας μου και τη, ας το πούμε, της παιδικότητας που έχω μέσα από τη μουσική, που λαμβάνει χώρα 2 με 3 φορές το χρόνο το πολύ. Μέχρι τώρα έχει γίνει 5 φορές. Γίνεται μόνο στον Πειραιά και η παράσταση λέγεται Μαραβέγιας κάτω στον Πειραιά με λεζάντα Μαραβέγιας Ρεπετάλ. Είναι μια αναζήτηση στο βάθος, στην πηγή των ήχων και των μελωδιών και των στίχων που έχω αγαπήσει και με έχουν επηρεάσει να γράφω. Όχι μόνο εμένα, νομίζω όλους μας. Οπότε αυτή η προσέγγιση λοιπόν αυτού του ήχου έγινε μέσα από τη σημαντική βοήθεια και του Αλκαίου Σουγιούλ, της Μαρίας Βασιλοπούλου, του Γιάννη Δάφνου που είναι εδώ πίσω, του Τζον Ντάφνους από τη Μεγάλη Βρετανία είναι η καταγωγή του. Αλλά αγαπάει το ίδιο τον Μαμβακάρι με όλους τους Έλληνες. Αλλάζουμε σκηνικό λοιπόν. Έτοιμοι παιδιά! Έτοιμοι! Μαραβέγιας Ρεπετάλ! Ρεπετάλ! Αργά και παρετήσα απ' τη δουλειά στη μια ουλή μπερακή. Κάθε μέρα είναι γιορτή κι όλα ξανά όπως παλιά. Ούτε καριέρα ούτε λεφτά. Γέλα με κουμά αυτή τη φορά. Welcome to Greece. Have a nice holiday. Ξαύλα στον ήλιο κι άμμος να καίει. Welcome to Greece and have a nice day. Welcome to Greece. Σε το αύριο μέσα στα χρέη. Welcome to Greece, have a nice day. Οπα, έλα. Τα είκο πέσαρ με πιού αδιά μορφούν και βοητού. On the line του φέρει, θα δεις τι θα μας φέρει. Φίλοι καυτό, τσούδου Χριστό. Από το Μάη θα σ' αγαπώ. Μετά τον Αύγουστο, μαζί. Welcome to Greece. Have a nice holiday. Ξαύλα στον ήλιο κι άμμος να καίει. Welcome to Greece and have a nice day. Welcome to Greece. Have a nice holiday. Σε δω αύριο μέσα στα χρέη. Welcome to Greece and have a nice day. Σόλο κοντραμπάσο με διάχειροκρότημα. Ο Μιχάλης Καλγιάννης ρεπέτει στη δουλειά. Στον ήλιο κι άμμος να καίει. Welcome to Greece and have a nice day. Welcome to Greece. Have a nice holiday. Για σε το αύριο μέσα στα χρέη. Welcome to Greece and have a nice day. Welcome to Greece. Have a nice holiday. Ξαύλα στον ήλιο κι άμμος να καίει. Welcome to Greece and have a nice day. Welcome to Greece. Have a nice holiday. Σε το αύριο μέσα στα χρέη. Welcome to Greece and have a nice day. Δώσε μαέστρο στο μικρόφωνο. Μπράβο, μπράβο. Σήμερα μιλάμε, θα ξεσηκωθεί όλη η χώρα. Άρχιζαν τα όργανα, σήκω απ' τη θέση σου. Πόρεψε σε υπέκικο, λυγίσε τη μέση σου. Χτύπησε τα πόδια σου πάνω.
πάνω στο ναζίκικο σκοπό. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Χτύπησε τα πόδια σου πάνω στο ναζίκικο σκοπό. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Γεια σας αγόρια, χειροκρότημα για τα αγόρια εδώ πέρα. Άρχιζαν τα όργανα το παλιό ντερβίσικο. Να μη μου το χόρευες, θα ήταν αφύσικο. Χόρεψε κορίτσι μου, πάλαμα κι εγώ θα σου χτυπώ. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Χόρεψε κορίτσι μου, πάλαμα κι εγώ θα σου χτυπώ. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Να το δω κορίτσι μου, σχέτε και τεινάζετε. Φτούσου κοπελάρα μου, έρε τι μου κάνεις πω πω πω. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Φτούσου κοπελάρα μου, έρε τι μου κάνεις πω πω πω. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Εδώ με πήραν εκμάλωτο ξανά τα δυο σου χέρια. Ξανάρθες ξημερώματα και πάλι μεθυσμένη. Βρένες και δεν έχει το πρωί για την αγάπη σου στιγμή. Και με το φως πεθαίνει μαζί όλοι. Δεν ζητάω πολλά, όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι. Να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάδι. Δεν ζητάω πολλά, όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι. Να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάδι. Ξανάρθες ξημερώματα κι όλο και με φιλούσες. Κι όλη την ώρα έψαχνα να δω μέσα στα μάτια σου, μα εσύ δεν με κοιτούσες. Ξανάρθες ξημερώματα και πάλι μεθυσμένη. Βρέλες και δεν έχει το πρωί για την αγάπη σου στιγμή. Και με το φως πεθαίνει και δεν ζητάω πολλά. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά. Με το φως το πρωί και να κάνει. Δεν ζητάω πολλά, όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι. Να τα πεις μια φορά, με το φως το πρωί και ένα χάδι. Σόλο κιθάρα, θέλουμε ηλεκτρική, πάμε!
μας και λίγο μπροστά να πλήξει. Χάρα παιδιά να ευχαριστηθούμε σήμερα. Ηλεκτρική χάρα λίγο πάνω δεν ακούμε εδώ. Το συμπέκτη εδώ. Μαζί και δεν ζητάω πολλά. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι να τα πεις μια φορά. Με το φως το πρωί και ένα χάδι. Δεν ζητάω πολλά. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι να τα πεις μια φορά. Με το φως το πρωί και ένα χάδι. Μια ζωή την έχουμε κι αν δεν την γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα καζατήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα καζατήσουμε. Μες στο ψεύτικο ντουνιά, παίξε μου διπλό πενιά, παίξε μου διπλό πενιά και ο μήνας σε γενιά, και ο μήνας σε γενιά. Κυριοκροτήστε παιδιά Μαρία Βασιλοπούλου εδώ δίπλα, η πρίγκιση μέσα του ρεπέτη. Μικρούλες γλέτησε πριν αρθούν γεράματα και σου λένε άδικα μάθε γερογράμματα, και σου λένε άδικα μάθε γερογράμματα. Μες στο ψεύτικο ντουνιά παίξε μου διπλό πενιά, παίξε μου διπλό πενιά και ο μήνας σε γενιά, και ο μήνας σε γενιά. Σαράντα του κι ύστερα πατήρισε, μέχρι τα ογδόντα του κι ύστερα πατήρισε. Μες στο ψεύτικο ντουνιά παίξε μου διπλό πενιά, παίξε μου διπλό πενιά και ο μήνας σε γενιά, και ο μήνας σε γενιά. Μαρία Βασιλοπούλου. Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα θα έρθει πάνω εδώ και θα μας κάνει παρέα, θα γκεστάρει μαζί μας Μαραβέγιας Ρεμπετάλ, η Ελεονόρα Ζουγανέλη. Θέλω πλούτη να μου δώσεις και παλάτια. Δεν θέλω λούσα όπως άλλες που γυρνάς. Λείπει σου μόνο της καρδιάς μου τα κομμάτια. Και πες μου λίγο της φτωχής πως μ' αγαπάς. Λείπει σου μόνο της καρδιάς μου τα κομμάτια. Πες μου λίγο της φτωχής πως μ' αγαπάς. Λίγα ψίχουλα αγάπης σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή
ψίχουλα αγάπη σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Τα λίγα ψίχουλα κι αν δεν μου τάξεις σου τα πληρώνω με οποιαδήποτε τιμή και θα τα πάρω κι αν ακόμα τα πετάξεις όπως πετάνε σε ένα σκύλο το ψωμί και θα τα πάρω κι αν ακόμα τα πετάξεις όπως πετάνε σε ένα σκύλο το ψωμί. Λίγα ψίχουλα αγάπη σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Λίγα ψίχουλα αγάπη σου γυρεύω κι ως την άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Τι σήμερα, τι αύριο, τι τώρα, ας καθαρίσουμε μια ώρα αρχύτερα. Του χωρισμού μας έφτασε η ώρα. Μπορεί και για τους δυο να είναι καλύτερα. Ας καθαρίσουμε μια ώρα αρχύτερα. Μπορεί και για τους δυο να είναι καλύτερα. Ας καθαρίσουμε μια ώρα αρχύτερα. Τι σήμερα, τι αύριο, τι τώρα κι αν περιμένουμε τι θα κερδίσουμε αφού η γκρίνια ξέσπασε σαν μπόρα. Στο δρόμο αυτό κι οι δυο θα δυστυχήσουμε κι αν περιμένουμε τι θα κερδίσουμε. Στο δρόμο αυτό κι οι δυο θα δυστυχήσουμε κι αν περιμένουμε τι θα κερδίσουμε. Τι σήμερα, τι αύριο, τι τώρα κι αν περιμένουμε τι θα κερδίσουμε αφού η γκρίνια ξέσπασε σαν μπόρα. Στο δρόμο αυτό κι οι δυο θα δυστυχήσουμε κι αν περιμένουμε τι θα κερδίσουμε. Στο δρόμο αυτό κι οι δυο θα δυστυχήσουμε κι αν περιμένουμε τι θα κερδίσουμε.
και τώρα, αφού δεν γίνεται μαζί να ζήσουμε κι αφού μας πήρε πια η κατηφόρα, καλύτερα από τώρα να χωρίσουμε. Αφού δεν γίνεται μαζί να ζήσουμε, καλύτερα από τώρα να χωρίσουμε. Αφού δεν γίνεται μαζί να ζήσουμε. Μπράβο, μωρέ! Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Είπα κι εγώ για να ξεχαστώ, να βρω μια άλλη να ερωτευτώ. Το προσωπικό δράμα του καλλιτέχνη πώς το συμμερίζεστε. Ως το πρωί σε κλαμπ και μπαρ πήγα σε γυμναστήρια και σε χαμάμ. Θα κάνουμε την πιο γρήγορη βερσιόν του που να βρω μια ζουμιάζου που έχουμε κάνει. Πόσες ξανθές μελαχρινές, χαρούμενες και μελαγχολικές, πρασινομάτες ζωηρές, φρικαδέουσες λέντι λαϊκές. Μα αφού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει κι εγώ τούτο το μαράζει. Πώς να βρω μια να σου μοιάζει, πού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει κι έχω τούτο το μαράζι, πώς να βρω μια να σου μοιάζει μαζί. Παρα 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 να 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 να. Το προορισμό, να ταξιδέψω μήπως και συναντηθώ με το άλλο, άλλο μου μισό που στην Αθήνα δεν μπορώ να βρω. Πήγα σε μέρη εξωτικά, μεγάλου πόλης και μικρά χωριά, όσες Σουηδέζες, Πατρινές, Κινέζες, Ιρανές, Θεσσαλονικές. Μα πού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει και έχω τούτο το μαράζι. Πώς να βρω μια να σου μοιάζει, μα πού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει κι έχω τούτο το μαράζι. Πώς να βρω μια να σου μοιάζει. Σ' όλο στα τύμπανα ο Κρήτο Μελώνιας, παιδιά! Είναι αυτό ρε παιδό σπίτι, είναι αυτό. Νέο είδος. Έτσι γίνεται σήμερα ανακάλυψη μεγάλη. Όλοι μαζί. Αφού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει κι έχω τούτο το μαράζι. Πώς να βρω μια να σου μοιάζει, αφού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει κι έχω τούτο το μαράζι. Πώς να βρω μια να σου μοιάζει. Φωνή όλη παιδιά. Αφού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει κι έχω τούτο το μαράζι. Πώς να βρω μια να σου μοιάζει, μα πού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή που έχεις χαράξει κι έχω τούτο το μαράζι. Ακούσε τώρα τι έγινε να μας πει ο Αλκαίος ο Σουγιούλη για φινάλε μεγάλο. Πού να βρω γυναίκα να σου μοιάζει, thank you.
άσπρα περιστέρια σου. Η καρδιά μου μάλι δε σ' αλλάζει. Πάρε με στα χέρια σου τα άσπρα περιστέρια σου. Να σε συναντήσω της γούνας μου τα ράματα είπα να αφήσω πίσω. Θεό το ξέρω έσβαλα τη νύχτα που είπα δύο. Μα νόμιζα πως κοίταξες τον κάπελα το κρύο. Άσε με να πω μέρες τώρα στην πόρτα σου λιώνω. Δυο κουβέντες να σου πω. Άνοιξε μου είμαι απ' έξω κρυώνω. Άσε με να πω μέρες τώρα στην πόρτα σου λιώνω. Δυο κουβέντες να σου πω. Άνοιξε μου είμαι απ' έξω κρυώνω. Κάθε της ξημέρωμα με οδηγεί στο λάθος. Όσοι ζηλεύουν μάτια μου να ξέρεις αγαπάνε. Κι όσοι αγαπάνε μάτια μου στο βάθος σε πονάνε. Άσε με να πω μέρες τώρα στην πόρτα σου λιώνω. Δυο κουβέντες να σου πω, άνοιξε μου είμαι απ' έξω κρυώνω. Άσε με να πω, μέρες τώρα στην πόρτα σου λιώνω. Δυο κουβέντες να σου πω, άνοιξε μου είμαι απ' έξω κρυώνω. Ευχαριστούμε πολύ. Να προσκαλέσουμε τώρα στη σκηνή την Ατάση από Φίλου. Α, χαρά μας, χαρά μας. Μη
μας πειράσει. Εμείς που ζούμε μοναχοί, τα σπίτια είναι χαμηλά, που θα γίνουν για μένα, πρόβλησε με. Άρηνα είναι χαμηλά. Πήγε κιόλας τόσο αργά. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Έχει πάει 1, 2, 3. Θα με βοηθήσεις έτσι. Γιατί ρωτάτε να σας πω, αφού σας είναι πια γνωστό. Αλάνια. Όταν συμβείς θα περίξεις φωτιές να καίνε, πίνουν οι μάγκες αργύλε. Είναι ο αργύλες. Όταν συμβείς θα περίξεις φωτιές να καίνε, πίνουν οι μάγκες αργύλε. Κάτι σαν κοκακόλα θα είναι. Ο
φωτιές σαν να βγει στο μυαλό. Ένα ζεμπέκι γλυκό. Αυτοί χορεύουν και εγώ σφυρίζω της μαστούρας το σκοπό. Η διάρκεια καμία μαζί το πάθος. Σούπερ μέρα, σούπερ ήλιος, κατεβαίνω στο ψυρί. Όρθω πετάλια στην πλάκα και στα αυτιά μου επιθρή. Είδα όνειρο τη νύχτα πως γνωρίζω μια ψηλή. Κάτι από καλαμπρούλι στήθος μάτια ποτζόλι. Στο φανάρι της Βεϊκού εμφανίζεται πεζή. Σαν να κάνει πασαρέλα με μια φούστα φαντεζή. Είναι αυτή που είδα στον ύπνο του όνειρου υψηλή. Κάτι από καλαμπρούλι στήθος μάτια ποτζόλι. Καλημέρα δεσποινής μου, είστε όμορφη πόλη. Κομπλιμέντι άλλα μάμα που σας έφερε στη γη. Καλημέρα δεσποινής μου, είστε όμορφη πόλη. Κομπλιμέντι άλλα μάμα που σας έφερε στη γη. Αν και δεν είσαι του στυλ μου, σε ευχαριστώ πολύ. Μόλις μου φτιάξες τη μέρα, είχε χρόνια να συμβεί. Και ποιο είναι αυτό το στυλ της που δεν το έχω εγώ κι εσύ. Ίσως να μην θέλε για να δουλεύω μια ζωή. Η παρέα μου στον δρόμο η λέγαν ρομαντική. Μαύρο ρούμι από το βράδυ και ρωτάω στην αρχή. Να λοιπόν θέλεις να ξέρεις, ναι αυτό θα πει ζωή. Να γυρνάς στους πέντε δρόμους το που βγεις ως το πρωί. Καληνύχτα δεσποινής μου, είστε όμορφη πόλη. Δεν είμαι στα κοινικά σας για ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα δεσποινής μου, είστε όμορφη πόλη. Δεν είμαι στα κοινικά σας για ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, παιδιά, να είστε καλά. Χαιρετισμούς σας στείλω στο καραβόσταμο Ικαρίας. Όχι Ιστερίας, αλλά εκεί υπάρχει και κάτι παραπάνω από Ιστερία. Πάμε! Ωπο, ρε παιδιά, σαν πανηγύρι καριώτικο. Σπίθες και φωτιές ξεπηδάν από παντού. Είναι το πανηγύρι του τρελού χωριού. Ο Στάθης και η Ελίζα βουδάν από ψηλά. Για τα νερά, σε στιόμως η καρδιά. Δεν έχουμε μυαλό, δεν είμαστε καλά. Φωνάζει το χωριό, τρελό από χαρά. Πάμε λένε. Έλα, οπα, πάμε παιδιά, έτσι όλοι. Θα έρθω κι εγώ, θα έρθω κι εγώ, έτσι ασύγμα. Στυμμένο στα φυλάκι, λευκό και ζυγιανό. Κανείς του δεν αφήνει ποτήρι αδιανό. Αρχίζει στρομιλίζει ο κύκλικος χορός. Γυρίζει όλη την πλάση, ο ίνος ο λευκός. Δεν έχουμε μυαλό, δεν είμαστε καλά. Φωνάζει το χωριό δυνατά, τρελό από χαρά. Πάμε παιδιά, οπο, σουιγκάρι, παίρνει πως σουιγκάρι. Έλα, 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 έλα. Να φύγουν τα μικρόφωνα, να φύγουν. Στρίβουνε και πίνουν, πίνουν και μεθούν.
Αγκαλιά ιδρωμένη με φάλτσα τραγουδού. Αστράφτη κοκκινίζει, ανοίγει ο ουρανός. Ρίχνει και μια μπόρα, γλεντάει κι ο Θεός. Δεν έχουμε μυαλό, δεν είμαστε καλά. Φωνάζει το χωριό δυνατά, τρελό από χαρά. Εβουρλίστηκε σε και η πόρμα γέλα. Μουσκέμα η δασκάλα κι αγροτική γιατρός. Πως ένονται οι δόλιες, πως τα φέρω καιρός. Αυτές που τόσους μήνες δεν έβγαιναν ποτέ. Κατάλαβαν πως είναι να γίνεσαι ντοπέ. Δεν έχουμε μυαλό, δεν είμαστε καλά. Φωνάζει το χωριό, τρελό από χαρά. Ανέβηκε κι ο ήλιος νωρίς δειλά-δειλά. Μη φοβηθούν και φύγουν οι γυναίκες και παιδιά. Βγάζουνε τα ρούχα, βάζουν τα γυαλιά. Γυμνάσαν καβουράκια στην ακρογιαλιά. Δεν έχουμε μυαλό, δεν είμαστε καλά. Φωνάζει το χωριό, πάμε παιδιά! Πάμε για μεγάλο φινάλε. Για να δω χέρια ψηλά, όλοι παιδιά, ελάτε. Ελάτε όλοι ψηλά χέρια. Μπορούμε πιο γρήγορα το χορευτικό. Ε, το έχουμε, πάμε πιο γρήγορα. Έλα, έλα, όπα, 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 όπα. Θα πέσουμε κάτω, θα πέσουμε σήμερα με την τελική πτώση. Όσοι λένε πιο γρήγορα, έλα. Σας παρουσιάσω τον φίλο μου εδώ που έχει έρθει από την Ιταλία. Είναι ο Ουμπέρτο. Στείλε ένα ιταλικό χαιρετισμό στα ιταλικά. Σαλούτι, εδώ τη γράφει να κόμμα. Σαλούτι, σαλούτι. Ορίστε. Ιταλιάνο αλλά Γκρέκα. Στην υγειά μας ρε παιδιά. Με τράβηξε σε σένα, κάτι που ήξερε πως να με ξεπερνάει. Είναι αγάπη μου αυτή η επιμονή σου, μια αγάπη που έμαθε να μην τα παρατάει. Αν είναι κάτι που μου είπε να διαλέξω, ούτε τα λόγια σου είναι ούτε η ομορφιά. Μ' αυτή η υπέροχη τρελή επιμονή σου, πως είναι κρίμα εμείς να ζούμε χωριστά. Αχ να ξέρες τη δύναμη μου δίνει η δύναμή σου. Σαν λες όλα θα γίνουνε κι ακούω τη φωνή σου. Σαν λες όλα θα γίνουνε κι ακούω τη φωνή σου. Αχ να ξέρες τη δύναμη μου δίνει η δύναμή σου. Κράτησα απ' τα ξένα αυτό το φως που δεν υπάρχει σ' άλλη γη. Κι αυτή η αγάπη μου η ίδια επιμονή σου, να μοιραστούμε αυτά τα σύννεφα μαζί. Να μοιραστούμε αυτή τη θάλασσα μαζί. Αχ να ξέρες τη δύναμη μου δίνει η δύναμή σου. Σαν λες όλα θα γίνουνε κι ακούω τη φωνή σου. Σαν λες όλα θα γίνουνε κι ακούω τη φωνή σου. Αχ να ξέρες τη δύναμη μου δίνει η δύναμή σου. Αυτή η ατέλειωτη γλύκα σου πως με τραβάει να ξέρες. Να περπατήσω δίπλα σου με θάρρος στη ζωή.
αυτή ατέλειωτη η δίψα σου για τη ζωή στο άγνωστο. Τι μου έχει δώσει να ξέρεις και πού να φανταστείς. Αγάπη μου τρελή, να με ζητάς μην κουραστείς. Νατασούλα, πού σε βλέπουμε, λέει. Εμείς έχουμε σταυρό. Ξεκινάμε 15 Μαρτίου. Για πολύ λίγες παραστάσεις, 4 Σαββατοκύριακα. Και μετά θα ξεκινήσουμε την καλοκαιρινή περιοδία. Αλλά ενδιαμέσως... Έχουμε ήδη αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε tour. Σε τρουνέ. Αρκετά, αυτό λέω, είναι το λέγαμε περιοδία... την άλλη φορά, το συζητούσαμε με την Νατάσα, πόσο πολύ σπουδαίο και μαγκιά σας είναι, μπράβο σας, γιατί θέλει πολύ δύναμη, ότι γυρίζετε όλο το χειμώνα σε πάρα πολλούς χώρους που κάποιοι από αυτούς και τις προϋποθέσεις δεν πληρώνουν κτλ. Κτλ. Αλλά ωστόσο επιμένετε, όπως κάνατε όταν πρώτο ξεκινούσατε, και έχετε δέσει πια, ας πούμε, σε κάθε πόλη που πηγαίνετε, με τους ανθρώπους εκεί κτλ. Και παραβλέπετε διάφορες δυσκολίες. Μπράβο σας. Ενώ, για να το πω καθαρά, παρότι δεν έχετε ανάγκη για να πηγαίνετε σε κάποιους χώρους, πηγαίνετε και είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Συγγνώμη να κάνω κατάχρηση ενός λεπτού και να σου πω ότι το πιο σημαντικό απ' όλα, νομίζω ότι όλοι μας που το κάνουμε αυτό, γιατί όλοι κάνουμε τέτοιου είδους περιοδίες, το πιο σημαντικό είναι ότι νιώθουμε ότι πηγαίνουμε εμείς στον κόσμο ακόμα τη μουσική μας. Και αυτό κρατάει μία αγνότητα στη σχέση του καλλιτέχνη με το κοινό. Και νομίζω ότι γι' αυτό το κάνουμε. Αυτός ο δρόμος έχει αυτή τη μαγκιά και αυτό το μεγάλο δώρο, ναι, αμεσότητα, αλήθεια, όλο αυτό το πράγμα. Πολύ συγκινητικό. Και Λεωνόρα μου. Εγώ ολοκληρώθηκαν οι παραστάσεις στην Άνοδο. Ήταν μια πάρα πολύ όμορφη χρονιά για μένα, πολύ διαφορετική. Έμαθα πολλά. Πήγαν πάρα πολύ καλά οι εμφανίσεις και γι' αυτό το λόγο θα συνεχίσω για κάποιες επιπλέον εμφανίσεις, στο Σταυρό του Νότου πια, τις Παρασκευές του Φλεβάρη. Και στη συνέχεια έχω Θεσσαλονίκη και πάει λέγοντας. Θα με βρει και εμένα κάπου εκεί το καλοκαίρι και θα συνεχίσει η περιοδία. Μπράβο σας, παιδιά, μπράβο σας, έτσι. Κουράγιο, δύναμη και χαρά. Και το κάνετε και με χαρά. Ξέρετε τι γίνεται. Μιας και με αφορμή, ας πούμε, όλη αυτή την παρέα που μαζεύτηκε εδώ απόψε και όλο το κλίμα γενικώς, μου βγαίνει από μέσα μου να πω ότι έχει αλλάξει το τοπίο. Και βεβαίως. Καμιά φορά δεν ξέρουμε ποιος αλλάζει. Το τοπίο αλλάζει εμάς ή εμείς αλλάζουμε το τοπίο. Το ένα επιδρά στο άλλο και, εν πάση περιπτώσει, αυτή η εικόνα που βγάζετε εσείς, ας πούμε, οι 30-something και πέρα, και πιο μικροί και λίγο πιο μεγάλοι, στον κόσμο, το κλίμα το δικό σας, ας πούμε, είναι άλλη προσέγγιση στην τέχνη σας, στη μουσική σας, άλλη προσέγγιση στην επαφή σας με τον κόσμο, άλλη προσέγγιση στην επαφή σας με τα μαγαζιά, στην εικόνα σας, άλλη. Είναι τελείως άλλο το πράγμα. Και εντάξει, κράτησε πολύ το άλλο. Πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες κράτησε το άλλο. Πάμε. Αυτή η κλασική που πάμε στα μπουζούκια να βγαίνουν οι καπνοί, να βγαίνουν τα άλογα, να κατεβαίνουν τα καντήλια, όλα ξέρω κτλ. Κράτησε πολύ, το ευχαριστηθήκαμε. Μας πηγαίνετε κάπου αλλού και μπράβο σας. Σας ευχαριστούμε. Έχει πολύ πιο ανθρωπιά αυτό και μάλιστα στη συνθήκη τη συγκεκριμένη είναι πολύ σημαντικό. Τα λέγαμε είχαμε συναντηθεί και τα λέγαμε αυτά με την Νατάσα, γι' αυτό τα λέω ότι ρε παιδί μου, δεν συνέβαινε παλιά αυτό. Τις προηγούμενες δεκαετίες. Ένας καλλιτέχνης που πουλάγε αυτό που λέμε πουλάγε, έλεγε τώρα σιγά μην πάω εγώ σε ένα χώρο, ας πούμε, 400 θέσεων, δεν με ενδιαφέρει. Τα παιδιά εξακολουθούν και πηγαίνουν και όλοι σας και πηγαίνετε και σε χώρους 200. Μόνο και μόνο γιατί έχετε δεθεί με αυτή την πόλη, με αυτό το κοινό, με αυτούς τους ανθρώπους. Μπράβο, μπράβο. Το αλλάζετε το τοπίο και το γουστάρουμε πολύ αυτό.
Θες να πάμε πίσω από εδώ. Ναι, βεβαίως. Βέβαια, να πω ότι παρόλα αυτά, μεγάλοι εμπνευστές, ας πούμε, και πρόδρομοι όλου αυτού της ελληνικής μουσικής, παραμένουν μεγάλοι καλλιτέχνες που εγώ τουλάχιστον την αγαπάω πάρα πολύ και με εμπνέουν και στοίχη τους και η μουσική τους, όπως ο Σαββόπουλος, παράδειγμα, όπως τεράστιο όνομα της ελληνικής μουσικής. Δηλαδή, θέλω να πω ότι οι μικροί χώροι υπήρχαν και υπάρχουν, μεγαλύτεροι. Η χωρητικότητα και το πόσο κόσμο σε βλέπει κάθε φορά δεν έχει να κάνει τόσο με τον πυρήνα του, αυτό που φέρουμε ως νέοι δημιουργοί που έχουμε μέσα μας, που σίγουρα το έχουν εμβολιάσει και το έχουν εμπλουτίσει όλοι οι μεγάλοι τραγουδοποιοί και συνθέτες του παρελθόντος. Πάμε να πούμε τραγούδι. Πάμε να πούμε τραγούδι. Δεν έχει καμία σχέση, βέβαια. Με ελληνική παράδοση δεν έχει σχέση. Θα προσκαλέσω ότι μπαίνει χωρίς τους Swinging Cats. Μπαίνει εν δε Swinging Cats. Θα χορέψουμε λίγο εδώ και θα τραγουδήσουμε. Πένι! Κωστής! Οκ, swing it, baby! Yeah. Everybody start to sing. Whoa, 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 whoa. Now you're singing with a swing. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. Whoa, whoa, whoa. Now you're singing with a swing. When the music goes around, everybody goes to town. There is something you should know. Oh, baby, oh, no, no. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. Whoa, whoa. Singing with a swing. Και τύπανα! Χειροκρότημα στο κρίτο τα μπελόνια, παιδιά, με ρυθμό! Yeah, baby, you make me feel so good! Sing, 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 sing. Everybody start to sing. Whoa, whoa, now you're singing with a swing. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. Whoa, whoa, now you're singing with a swing. When the music goes around, everybody goes to town. There is something you should know. Oh, baby, oh, no, no. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. Whoa, whoa, now you're singing with a swing. Whoa, whoa, now you're singing with a swing. Χωρίς πρόβα. Μπράβο στα παιδιά εδώ που χορεύουν. Λοιπόν, μπράβο, θα καλέσουμε τον Ορέστη Μπενέκα εδώ. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι, με πάρα πολύ αγάπη, αφιερώνουμε στον Κωστή μας. Είναι από το πρώτο μας προσωπικό δίσκο, σαν πάντα, που λέγεται Ρετρό. Και είναι το ομώνυμο που λέγεται και αυτό Ρετρό. Και είναι ένα κάδρο. Το έχουμε. Εννοείς αυτό. Το έχουμε. Ναι, αυτό. Έτσι, μια ανάμνηση, μια νοσταλγία σε κάτι που έχει περάσει και θέλουμε να το θυμόμαστε. Αφιερωμένο εξαιρετικά. Μια βραδιά, λόγια πολλά και χίλια φιλιά. Ένα γλυκό κρασί να συνοδεύει τη σιγαλιά και αρχίζουν τα πουλιά δειλά και αυτά να μας τραγουδούν σιγά μια μελωδία τόσο παλιά στην αμυγδαλιά που άνθησε ξανά με μια μας αγκαλιά. Η παλιά γειτονιά
Σαν άλλαξε πια και βάρη χειμωνιά. Αποκοιμήθηκε τελικά μέσα σε μια νυχτιά. Μέξα στα ρεγιά γέμισε μαρώματα και τύθηκε στα χρώματα και στις μουσικές οι ίδιες οι χαρές σαν να ήταν πάλι χθες. Λόγια απλά και χίλια φιλιά, ένα γλυκό κρασί να συνοδεύει τη σιγαλιά και αρχίζουν τα πουλιά. Δειλά κι αυτά να μας τραγουδούν σιγά μια μελωδία τόσο παλιά στην αμυγδαλιά. Άνθησε ξανά με μια μας αγκαλιά. Τα παλικάρια. Λοιπόν, και επειδή από ό,τι φάνηκε έτσι έχουμε μεγάλη αγάπη εδώ στο Μανώλη Χιώτη, το επόμενο δηλώνω ότι είναι η επιρροή μου. Τέλος πάντων, η ξεκάθαρη επιρροή μου από το Μανώλη Χιώτη, το κομμάτι το επόμενο λέγεται Εξωτικό Χαρμάνι, θα είναι στον επόμενο μας δίσκο. Και ο νέος μουσικός μας, ποιος είναι ο νέος μουσικός μας? Είναι ο Ορέστης Μπενέκας, ολόκληρος. Της καρδιάς μου και τον ήρου κλέφτη. Απ' αυτά κι εκείνα πώς θα παλάβω. Στη φωτιά σου να με και σταμάτα. Αστανάζια σε τα γυνάτια. Τα γαμώματα σου τελειώσαν εδώ. Είμαι πως σπάνιο και εξάντικο καρμάνι. Και να με ψήνεις να με κες πια δεν μου φτάνει. Στο καφέ σου θα απελύνεις τις καρδιές.
στο πλιτζάνι σου θα βλέπεις το όνομά μου. Πάνω στο πάτος του καφέ το καταγάτι. Να σε μισήσω είναι αργά, αέρας με δροσόλογα. Με κυνηγούν οι μέλισσες κι εσύ που δεν με θέλησες. Τεινάζω το βασιλικό, να σταματήσω το κακό. Σιχάνε δε συμμάγησες, μα πάλι εσύ με ράγησες. Νυχτώνει, βγαίνω να σε βρω. Σα φεγγαράκι δυο μερών. Κλειστά παράθυρο φύλλα. Μ' αγαπάς πως το θέλα. Θυμάρι ρίχνω στις φωτιές. Με τυρανούν οι ομορφιές. Οι ομορφιές οι φώνησες. Κι εσύ που με λησμόνησες. Αν κλάψω μη με φοβηθείς, την έμαθα και πριν χαθείς, την πίκρα στο ροδόνερο. Γιατί μ' αρνιώσουν το όνειρο. Να ρίχνω εκεί που περπατάς, στον όρκο μας να τον πατάς. Κι ας με πονούν οι μέλισσες, κι εσύ που δεν με θέλησες.
φεγγαράκι δυο μερών, κλειστά παραθυρό. Εσύ που με λησμόνησες. Μπράβο, Θέμη! Το είπες υπέροχα, το είπες υπέροχα. Και τι ωραίο τραγούδι, ρε παιδιά. Πόσο ωραίο τραγούδι. Γεια σου, ρε Θέμη. Πολύ ωραία τραγούδια. Μπράβο. Για πες τίποτα, το πρόγραμμα. Έχουμε κάποιες συναυλίες τώρα στην, ανά την Ελλάδα. Από άκρη σ' άκρη, από το Ηράκλειο της Κρήτης μέχρι το βορειότερο μέρος της Ελλάδας που είναι Αλεξανδρούπολη. Αλλά έχουμε και μετά μια πολύ ενδιαφέρουσα περιοδία στο εξωτερικό. Έχουμε μια περιοδία στη Γερμανία, έχουμε γύρω στις 10 ημερομηνίες. Να τα ακούτε, φίλοι. Αν υπάρχουν Έλληνες που μας βλέπουν απ' έξω, θα χαρώ πολύ να έρθουν. Θέλουμε τη στήριξή σας. Καταλαβαίνετε, απευθυνόμαστε και σε Γερμανούς, αλλά αν δεν υπάρχει ο ελληνικός πυρήνας από κάτω να δίνει τον παλμό, είναι σαν να πηγαίνουμε γυμνιστές σε παραλία του ΕΟΤ. Σε 10 πόλεις στη Γερμανία. Σε 10 πόλεις στη Γερμανία, στο Παρίσι και στο Λονδίνο. Πολύ ωραία. Μπράβο σας. Μπράβο σας. Μαραβέγγια συντονάσιμα. 25 Μάρτη και μετά. Μέχρι 12 Απρίλη. Ναι. Για τα τεχνικά αυτά θέματα, ορίστε ο μάνατζερ. Αδερφέρατζερ, πατέρατζερ, όλα. Τίποτα άλλο, αδερφέ, μην ξεχάσουμε ότι στις 2 Μαρτίου, ημέρα Κυριακή, κατεβαίνουμε για τρίτη συνεχόμενη χρονιά στον Πειραιά. Κάτω στον Πειραιά, στο Πάσπορτ. Στο Πάσπορτ. 3 Μαρτίου. Συγγνώμη, 2 Μαρτίου. Κυριακή. Το έκανε ο Κωστής και όλοι ζηλέψαμε και πήγαμε στο Πάσπορτ. Έτσι. Γιατί έκανε, έκαψε τον Πειραιά, δεν έκανε απλώς παράσταση. Εκεί παρουσιάσαμε το Μαραβέγγιας Ρεμπετάλ. Το Ρεμπετάλ, ναι. Μοιάζει λίγο λαζονικό και εγωκεντρικό, αλλά δεν είναι. Είναι χιούμορ αυτό. Είναι Μαραβέγγιας Λεκάλ, Μαραβέγγιας Ρεμπετάλ. Μαραβέγγιας Κλασικάλ θα γίνει κάποια στιγμή με κουαρτέτα εγχόρδων στα Μέγαρα. Να πάρει το Μέγαρο στα Μέγαρα. Νίκη, να ξέρεις. Με το υποσχέθηκε ο Νίκος ότι θα κάνετε κάτι εκεί. Βεβαίως, ναι. Γιατί επειδή έχω ένα σύνδεσμο με την πόλη, το ζητάνε, κατάλαβες. Βεβαίως, στη Θεσσαλονίκη είναι μεγάλη. Μια απέτηση. Μπορείς να το υποσχεθείς και να δώσεις και ημερομηνία. Εννοείται. Ημερομηνία 2014. Μέσα στο 2014. Τι να μας πεις τώρα. Ναι, γι' αυτό. Αυτό είναι ο δίσκος, ο καινούριος που κυκλοφόρησε ο δικός μου. Παίρνω την πρωτοβουλία να σας τον παρουσιάσω σε όλους. Απλά επειδή είναι δικιά μας και παραγωγή, με την υποστήριξη πάντα, της EMI, Universal Music, μήνος EMI. Είναι όλοι πολλές εταιρείες μαζί. Βλέπετε. Γιατί συγχωνεύτηκαν. Όπως θα δείτε, είχα επειδή είναι διπλός δίσκος και έχει 29 τραγούδια μέσα, βρισκόμαστε σε ένα πολύ μεγάλο δίλημα. Αν θα βάλω το στίχος ή όχι. Αποφάσισα λοιπόν με το γραφίστα μας και φίλο, Άρη Τσούτσα, να βάλουμε αντί για στίχους συνταγές. Νομίζω είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό σε δίσκο. Είναι πικνίκ από το Μέγαρο Μουσικής με συνταγές για ένα πετυχημένο πικνίκ. Μπορείτε να δείτε. Τυροπιτάκια, αγκινάρες με αυγά. Έχει πάρα πολλές συνταγές. Και νομίζω ότι είναι η καλύτερη αιτία για να καταλάβει κάποιος ότι πόσο συνδεδεμένες είναι η γαστρονομία και η μουσική. Μάλιστα. Είναι τέχνη της ζωής. Αν φτιάξει αγκινάρες με αυγά, έχει όρεξη να πας πικνίκ μετά. Αυτό είναι μετά το πικνίκ. Για το σπίτι, γιατί τελειώνει νωρίς το πικνίκ. Οπότε υπάρχει χρόνος για. Για να κάνει. Για γκουρμέ καταστάσει. Πιάσε το μαραβέ για να δούμε τι θα φάμε σήμερα, ας πούμε, ξέρεις. Αυτά. Και έχει κυκλοφορήσει και νέο CD ο Πάνος Μουζουράκης, η Λεωνόρα φυσικά, που ακούσαμε το υπέροχο. Αυτά τα λέω, γιατί νομίζω ότι πλέον δεν είναι και εύκολο
Δηλαδή να βγάλει κάποιος δίσκο σήμερα με την δισκογραφική κρίση. Παιδιά, εμείς εδώ το λέμε. Κάνουμε διαφήμιση. Κάνουμε όχι, διαφήμιση. Θέλω να πω ότι τα πιο πολλά είναι παραγωγές που έχουν γίνει με κόπο και υδρότα και προσωπική επένδυση. Και αξίζει νομίζω να στηρίζουμε τέτοιες πρωτοβουλίες. Αυτός είναι ο στόχος μας. Ναι, ο στόχος. Το πιο στο υπονοούμενο. Στόχος. Στόχος. Έτσι λέγεται το δίσκο. Αυτό είναι το υπονοούμενο. Τι θα πει κανένα τραγουδί. Θα πω, ναι, τώρα θα πω τραγούδια, ναι. Θα πάω στο πιάνο πρώτα. Ναι, να πάω στο πιάνο, να πάω στο πιάνο. Θα βγάλω το σακάκι μετά, μην φοβάστε. Είναι επειδή είναι αφιέρωμα σε μένα. Ξέρετε ότι τα σακάκια καμιά φορά σε στενεύουν και δεν μπορείς να εκφραστείς σωματικά όπως θέλεις. Αν και θαυμάζω αυτούς που παίζουν πολύ φορτωμένοι με πολλά ρούχα. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι λέγεται Τσαλαπατώ. Το έχω γράψει με αφορμή γεγονότα που έλαβαν χώρα στην Αθήνα της κρίσης, στην Αθήνα των καμένων πλαστικών και της μυρωδιάς αυτής του καμένου πλαστικού και τη μαυρίλα που είχε 9 Κυριακή απόγευμα, ενώ πήγαινα στο στούντιό μου στο Ψηρή, σε αυτό το στούντιο που είχα τότε, έχει ένα μικρό παραθυράκι στην τουαλέτα, από το οποίο φαίνεται λίγο βράχος της Ακρόπολης. Οπότε εμπνεύστηκα από αυτή την εικόνα και από αυτή τη μυρωδιά και έγραψα το Τσαλαπατώ. Και είναι λίγο σιρτάκι ντάνς. Οπότε... Παλαμάκι. Πάμε σε φτάκι ντάνς με Ανάγγελο Αγγελίδη στην ηλεκτρική κιθάρα. Ωραία μου Ακρόπολη, ωραία μου Ελλάς, τα ψεύτικα τα λόγια δε βγήκαν από μας. Ζηλέψανε τα πλούτη σου οι εχθροί της χάλι μας. Το παραμύθι τσάκισαν, δεν πίστεψαν και μας. Μα δεν με ξεγελάς. Μια σαν την πόρνη που αλλάζει πλευρό μου. Μια σαν το χώμα που ψάχνει νερό. Μου τάζει σου δίνω μετά με πετάς. Και πάνω στις τάχτες μου τσαλαπατάς. Πάνω στις τάχτες μου τσάλαπα, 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 τσάλαπα. Θέλω να φύγω, να αλλάξω Θεό, να σπάσω την πάρα για να σωθώ. Θέλω να τρέξω, να φύγω από εδώ. Μια έκπληξη.
καλοκαίρι έφυγε και δεν το πήρε η βροχή. Ο πρώτος ήλιος έσβησε, τον έκλεψες εσύ. Το καλοκαίρι μου λέγες πως θα είναι μόνο η αρχή. Αιώνια αγάπη μου τα ξες, στο πρώτο μας φιλί. Πάμε παιδιά, παλαμάκι, ραμπαρέρου, ραμπαρέρου, παμπαρέρου, ουπορουμπούλου, παμπαρέρου, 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 ουπορουμπούλου, παμπαρέρου, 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 ουπορουμπούλου, παμπαρέρου, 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 παμπαμπαρέρου. Το καλοκαίρι έφυγε και δεν το πήρε η βροχή. Ο πρώτος ήλιος έσβησε, τον έκλεψες εσύ. Οκτωβριανό ξημέρωμα, στο πλάι μου γυμνή. Ψευτικό δάκρυ μόστρανες και χάθηκες με την βροχή. Πάμε παιδιά ρεφρέν μαζί. Εσύ, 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 εσύ ζωή μου πια μισή. Αδέσποτη κι αλυτική από το βράδυ ως το πρωί. Εσύ, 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 εσύ ζωή μου πια μισή. Το καλοκαίρι το χασά μου το κλέψες εσύ. Πάμε φράδερ που καρέστε. Παμπαρέρου, παμπαρέρου, ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, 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 ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, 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 ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, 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 παμπαμπαρέρου. Μια μάγισσα μου έταξε κατά ερωτική. Πως αν τραγούδι σε έκανα θα ήταν εκδίκηση καλή. Όλα τα όχι και τα μη θα σε βρίσκαν κάθε πρωί. Εξορίστη από έρωτα, πικρό στεγνό φιλί. Ποιος παιδιά, εσύ, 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 εσύ ζωή μου πια μισή. Αδέσποτη κι αλυτική από το βράδυ ως το πρωί. Εσύ, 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 εσύ ζωή μου πια μισή. Το καλοκαίρι το χασά μου το κλέψες εσύ. Πάμε! Ραμπαρέρου, παμπαρέρου, παμπαρέρου, ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, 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 ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, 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 ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, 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 και να σε τώρα, Τζέι, θέλω να μην είσαι καλά. Κι ό,τι από σένα τράβηξα, να το βρεις και εσύ μπροστά. Τα βράδια να σε μόνη σου, να ψάχνεις άϊπνη αγκαλιά. Κι όταν γυρίσεις να σου πω, τώρα γλυκιά μου είναι αργά. Η αλήθεια είναι, Τζέι, πως ούτε εγώ είμαι καλά. Με κυνηγάνε οι τύψεις μου, που σε συχτήρισα βαριά. Μια ευκαιρία θα έχουμε να τα βρούμε εγώ και εσύ. Αφού στο μέλλον θα είμαστε που στην κόλαση μαζί. Ραμπαρέρου, παμπαρέρου, παμπαρέρου, ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, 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 ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, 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 ουπορουμπούλου. Παμπαρέρου, παμπαρέρου, παμπαρέρου. Εσύ, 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 εσύ ζωή μου πια μισή. Αδέσποτη κι αλυτική από το βράδυ ως το πρωί. Εσύ, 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 εσύ ζωή μου πια μισή. Το καλοκαίρι το χασά μου το κλέψες εσύ. Το καλοκαίρι το χασά μου το κλέψες εσύ. Το καλοκαίρι το χασά μου το κλέψες εσύ. Αγαπημένοι, αγαπημένοι σας. Αγαπημένοι σας. Μπράβο, κούπο, κούκαλες. Μπράβο. Η Brother Group of Bucharest είναι όλοι ξαδέρφια και εγώ τους βάφτισα έτσι. Τους συνάντησα κάπου στην πλάκα, ήτανε, πού σας είχα δει, κάπου εκεί, στην πλάκα κοντά, που παίζανε, ήταν 8 άτομα. Είναι 8, 4, 5 αναλόγως τη σχέση των ξαδερφιών. Τα ξαδέρφια μεταξύ τους γενικά έχουν μια περίεργη αυτή σχέση. Τώρα έχουμε εδώ τους 4 σας μαζί μας και είναι μεγάλη μου τιμή που τους έχω εδώ. Είχαμε κάνει μαζί στο Σταυρό του Νότου πρόπερση μια σειρά παραστάσεων.
και με ανοίγανε και παίζανε και στο διάλειμμα. Και θέλω να του ακούσετε πώς παίζουν στο δρόμο. Νομίζω είναι ένα πολύ δυνατό στοιχείο. Και όσοι μας βλέπετε σπίτι, πού απευθύνομαι? Εκεί. Όσοι μας βλέπετε σπίτι, όταν βλέπετε μουσικούς στο δρόμο, να είστε γενναιόδοροι. Αξίζει. Γενναιοδορία. Ευχαριστούμε, παλικάρια. Να είστε καλά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για συνέχεια. Παιδιά, να κάνουμε ένα ρυθμικό κόλπο. Ναι. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πότε γυνάτι, πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πότε γυνάτι, πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πριν από χρόνια μ' είχε χωρίσει, για κάποιον άλλον μ' είχε αφήσει. Θα το μετάνιωσε ποιος ξέρει, κι ήρθε μου ζήτησε το χέρι. Ποτέ δεν έσβησε ο έρος, το παραδέχομαι ευθέως. Μια γυναίκα ήδη έχω, δεν θέλω κι άλλη, δεν ξέρω αν το αντέχω.
Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πω τη γυνάτη, πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πω τη γυνάτη, πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πάμε παιδιά, έλα! Να φύγει μελαγχολία, να φύγει μόνο χαρές. Πριν από χρόνια μ' είχε χωρίσει, για κάποιον άλλον μ' είχε αφήσει. Θα το μετάνιωσε ποιος ξέρει, κι ήρθε μου ζήτησε το χέρι. Μία στον ύπνο, μία στο ξύπνιο, μία στο χάζι, η άλλη στονάζει. Σε ποια να πω, δεν ξέρω αντίο, πω πω πεθαίνω και για τις δύο. Τις τρεις, τις τέσσερις, τις πέντε, τις έξι, τις εφτά, τις οχτώ, τις χίλιες δεκατρείς, πάμε! Όλοι μαζί και πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πω τη γυνάτη, πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πω τη γυνάτη, πώς να χωρέσουν όλοι μαζί τραγουδάμε. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πω τη γυνάτη, πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Πώς να βολέψω στο ίδιο κρεβάτι δύο γυναίκες σε μία βραδιά, δύο αγάπες που πω τη γυνάτη, πώς να χωρέσουν σε μία καρδιά. Ελάτε να πούμε τώρα ένα βαλσάκι όλοι μαζί να τραγουδήσουμε. Βοηθήστε με. Το ρεφρέν λέει «Δεν σταματώ, ξημερώνει και φεύγω». Σε μια δύσκολη στιγμή που έρχεται πάντα σε αυτή τη ζωή. Πάμε, Άγγελα και Λίδη, μαζί. Έρχεται πάντα στη ζωή η δύσκολη εκείνη στιγμή που γυρνάς ένα πρωί και βρίσκεις την πόρτα κλειστή κι όλα μοιάζουν σκοτεινά, όλα δύσκολα κι όλα θολά, κι αφού κλάψεις στα σκαλιά σ' αρπάζει μια άγρια χαρά. Δεν σταματώ, ξημερώνει και φεύγω. Δεν σταματώ, ξημερώνει και φεύγω. Δεν σταματώ, ξημερώνει και φεύγω. Δεν σταματώ, ξημερώνει. Θα βρεθείς ξαφνικά στην πόρτα της πάλι μπροστά. Πόσο θέλεις να τη δεις, πόσα θέλεις ξανά να της πεις, μα δεν βγαίνει έξω κανείς και σε παίρνει αγκαλιά της βροχής. Δεν σταματώ, ξημερώνει και φεύγω. Δεν σταματώ, ξημερώνει και φεύγω. Δεν σταματώ, ξημερώνει.
ξημερώνει και φεύγω, δεν σταματώ. Ξημερώνει και φεύγω. Λάι, λαρα, λαι, λαι, λαρα, λαι, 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 λαρα, λαι, λαι, λαρα, λαι, λαι, λαρα, λαι, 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 λαρα, λαι, λαι, λαρα, λαι, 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 λαρα, λαι, λαρα, λαι, λαι, λαρα, λαι, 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 φανταστική χοροδία. Φαντασιοκόπη του υγειά μας. Ρωτήστε τον Άγγελο Αγγελίδη. Στα τύπατα και στα κρουστά των Κρήτων Αμπελόνια. Στο μπουζούκι και στο τραγούδι των Αλκαίων Σιγιούλ. Που στον άλλο λέει δουλειά, λεφτά δεν θα περνάνε. Τα ακούν και τα θυμιάζουνε, γραμμάνα μάνε.
Ακουστική κιθάρα από τη Μεγάλη Βρετανία σχεδόν είναι ο Τζον Κάφλος εδώ. Ακορντεόν έμαθε ειδικά για το ρεμπετάλ. Είναι ο Τζιμ Στερέιντας από την Αδελαϊδα της Αυστραλίας. Και στο κοντραμπάσο ο Μιχάλης Καλκάνης. Και η πριγκίπισσα, η Μαρία Βασιλοπούλου. Πάμε όλοι το πρώτο πάλι για φινάλε, grand finale. Τώρα, όσοι έχουν πολλά λεπτά, να ξέρα τι θα κάνουν. Άραγες αν δεν φτάνουνε, μπραμπαναμπαν, μαζί τους θα τα πάρουν. Άραγες αν δεν φτάνουνε, μπραμπαναμπαν, μαζί τους θα τα πάρουν. Όπως είμαστε, επειδή δεν δουλεύουμε μόνο για τα λεφτά, παιδιά, σπανίως πια δουλεύουμε για τα λεφτά, εννοείται, γρήγορα την ενημέρωση που κάνουμε πάντα. Ξεκινάτε. Παρακαλώ. Ενημέρωση. Λοιπόν, είμαστε στο θέατρο Ακροπόλ. Κάλουμε το όλο για τη μητέρα μου, τον πατέρα Λουμοντοβάρη, την Θρησία Πετρουζούλια. Και τα πάμε πολύ καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Χειροκροτήστε. Ευχαριστώ πολύ. Λένα. Να πω ότι περάσαμε υπέροχα και πριν με αγχώσατε που μου είπατε μίλα γρήγορα και ήθελα να πω ότι Κωστή είσαι υπέροχος και είστε όλοι καταπληκτικοί. Τι ωραίες φωνές είναι αυτές. Ευχαριστούμε, Λένα, ευχαριστούμε. Εγώ κάνω πρόβες αυτή τη στιγμή στο έργο Blasted η Ερήπια της Σάρα Κέιν που θα ανέβει από Μάρτι στο Θέατρο Πορεία. Καλή επιτυχία. Γεια σας και από μένα. Μιλάω, ακούγομαι. Ωραία, εγώ είμαι στο Απομηχανές Θέατρο και κάνω τον αρχιμάστορα Σόλνες του Ήψεν και κάνω και γυρίσματα για το Κάτω Παρτάλι στο Μέγκα, την καινούργια σειρά του Λευτέρη Παπαπέτρου. Αυτά. Μπράβο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Επόμενος, άλλος, πείτε, ποιος. Εγώ φέτος παίζω στο σπίτι μου και κάνω τη μαμά. Ευχαριστώ. Ναι. Καλή επιτυχία. Το εύχομαι. Ορφέας. Λοιπόν, πέρα από τα κλεμμένα όνειρα που συνεχίζουν και φέτος, θέατρο ήδη, κομμωδία Tok Tok ή αλλιώς Αγάπη Ρε. Δεν θα το πω το υπόλοιπο και θα μας κόψουνε. Αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Παρακαλώ. Βήμα FM 99,5 κάθε Σαββατοκύριακο με τον Γιώργο Χατζηπαύλου, 5 με 6 και η μάχη των φίλων στον Α. Παρακαλώ. Άλλο. Ορίστε. Μια ταινία ετοιμάζουμε. Μια ταινία. Ναι, ξεκινάμε γυρίσματα σε ένα μήνα σε σκηνοθεσία Λευτέρη Χαρίτου, σενάριο Δημήτρη Εμμανουηλίδη με τον εξαιρετικό Γιώργο Γάλλο. Τα έχουμε πει, τα έχουμε πει, τα έχουμε πει, τα έχουμε πει. Εμείς είμαστε, λέω, εν αναμονή των εξελίξεων της νέας δημόσιας τηλεόρασης για να ξαναξεκινήσει η εκπομπή με Ρέτη και Τόλμη. Να πω και εγώ τι κάνω αυτή την εποχή στη ζωή μου. Λοιπόν, ένα πράγμα, υπάρχει ένα σχέδιο, μήπως κάνουμε κάτι μαζί με την κυρία Παπαλιγούρα. Mm-hmm. Ένα πολύ ωραίο θέμα που μπορεί να παίξει κάποια στιγμή σε κάποια ελληνική τηλεόραση. Και ένα άλλο που θα σας βρει μέσα από το διαδίκτυο και λέγεται Να το πάρει το ποτάμι. Καλή επιτυχία και καλά. Έσιον τέλος. Έσιον τέλος. Παράγεσαμε. Thank you.
Ευχαριστούμε όλους. Από καρδιάς, ειλικρινά. Από καρδιάς σας ευχαριστούμε. Και ευχαριστούμε τον Κωστή που πέρα από τα ωραία του τραγούδια και όλα τα άλλα έχει αυτό το μεταδοτικό, πώς το λένε, την καλή ενέργεια, τη χαρά και το χαμόγελο που μοιράζει. Και καλό είναι να μοιράζουμε και κυρίως άμα μας το δίνουν να το λαμβάνουμε και να το επιστρέφουμε. Να είστε καλά, παιδιά όλοι. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας, γεια, γεια.